Εδώ είμαστε, καλησπέρα. Είναι η εκπομπή του ΠΑΟΚ 24 στο Λίμπερο 107 και 4. Η τελευταία εκπομπή πριν το μάτς Κυριακής. Ναι. Έφτασε η ώρα. Γεγονός. Δεν μπορεί να περιμένει ο κόσμος, έχω την εντύπωση. Όπου και να κοιτάξεις βλέπεις βίντεο. Χθες στήθηκε ένα πάρτι στην Λαχανόρελο, στη Μηχανιώνα, στην Ικθιόσκαλα. Ένα άλλο στην Κιλκής. Ένα άλλο στο Κιλκής, ένα άλλο στις Σέρες. Με ντρόουν κιόλας στην Κιλκής. Ένα άλλο στην Ζάμπια, την αγαπημένη μας. Καλά στη Ζάμπια, κάθε μέρα ένα πάρτι, είναι άστο. Γενικότερα. Περνάνε πολύ καλά εκεί πέρα. Παρτσίθηκε και στο στούντιο του Λίμπερο. Κοφετή βλέπω. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Πυρσί μόνο λείπουνε από τους προηγούμενους. Ευτυχώς. Θα ήταν λίγο η ατμόσφαιρα αποπνικτική. Αλλά κατά τα άλλα, ναι. Είναι γιορτινό το κλίμα. Σε όλη την πόλη ο καιρός είναι τέλειος. Χαμογελαστά πρόσωπα βλέπεις έξω. Ναι. Δηλαδή 99% έχουν ένα χαμόγελο. Να, έφτιαξε ο καιρός τώρα. Δεν έχει βγει δυστυχώς εισιτήριο και ακόμα ψάχνεται. Έφτιαξε ο καιρός τώρα για τον ΠΑΟΚ. Γιατί το έχουμε συνεννοηθεί και αυτό. Δεν θα για αγάπη καταιγίδεσαι την Κυριακή. Δεν κάνω καμία τοποθέτηση για τον καιρό. Καμία όμως. Γιατί με κυνηγάτε και δεν κάνω. Τρομάζεις τον κόσμο παραδοσιακά. Δεν έχω να πω κάτι, Στέργιο. Μόνο καλά. 30 βαθμούς και ήλιο. Θα μείνετε μαζί μας μετά τις 12.30. Έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Έτσι. Νομίζω θα ακουστούν και χρηστικά πράγματα. Έτσι. Και γενικότερα πράγματα που αφορούν το κυριακάτικο παιχνίδι σε πρώτη φάση. Δηλαδή υπάρχει παιχνίδι. Και σε δεύτερη, όλα αν όλα πάνε καλά, η γιορτή που θα ακολουθήσει. Και όλα νομίζω. Και την επικαιρότητα. Και ότι είναι στη Λίγκα, τα πάντα. Ναι, θα είναι πραγματικά μια συνέντευξη με ενδιαφέρον. Θα πάρουμε πολλές απαντήσεις. Τώρα, από εκεί και πέρα, έχουμε εντάξει, διάφορα πράγματα και στα ποδοσφαιρικά. Στέργιο, με έχεις αλύσει. Μην τα γυρνάς όλα παράθυρα ένα-ένα. Πω. Το λέγεται σέρφινγκ. Με έχεις αλύσει. Προσπαθώ να μην κοιτάω και το βλέπω. Δεν σε αλύσει, δηλαδή. Όχι. Πολύ νορμάλ. Όχι. Ωραία. Έχω μάθει να δουλεύω σε υψηλές ταχύτητες. Σιγά-σιγά. Έχει μάθει να αλλάζει το παράθυρο τώρα μετά το άλλο. Νορμάλ, λογικό. Είναι και ο Σταύρος εδώ, κάπου εδώ στα γραφεία του Λίμπερο. Προσπαθεί να βάλει μια τάξη έξω για να παίρνει ηρεμία και να έρθει μέσα. Σε ήρεμο τόνο, πάντα. Τον περιμένουμε να έρθει εδώ πέρα μαζί μας. Να δούμε σε τι κατάσταση είναι καταρχάς. Η ομάδα συνεχίζει την προετοιμασία της. Θα πούμε και από εκεί τι προκύπτει σιγά σιγά. Συγκεντρωμένη στο ποδοσφαιρικό κομμάτι, νομίζω. Έχει αφήσει λίγο στην άκρη τα υπόλοιπα ο Λουτσέσκου μαζί με τους παίκτες. Κοίταξε, υπάρχει μια άλλο παιδί με όλων, εντάξει. Καλά. Δεν ζουν αλλού. Ζουν ένα δικό του κόσμο. Δεν ζουν οι παίκτες στην Αλεξανδρούπολη. Τους βλέπεις πως είναι καθημερινά, αλλά εντάξει, προσπαθούν. Που έλεγε λίγο... κάποτε ο Θείος πρέπει να φύγει ο ΠΑΟΚ από τη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα, Θείο. Τι εννοούσε ο Θείος? Ότι πρέπει ο ΠΑΟΚ να πάει σε άλλο νόμο για να έχει άλλο κλίμα. Το έχει πει. Είσαι μικρή αγάπη και δεν τα θυμάσαι. Μήπως να πήγαινε... Ο Σταύρος το θυμάται μια χαρά. Καλά, εννοείται. Μήπως να πήγαινε δηλαδή η ομάδα Κυριακή. Όχι τώρα, έπαιξε Κυριακή. Δευτέρα πες να φύγει. Να πάει. Ναι, ρε παιδί μου, να είχε έδρα, ας πούμε, την Ξάνθη, την Αλεξανδρούπολη, την Κοζάνη. Και να γυρίσει και και να έπαιζε μόνο στους αγώνες στη Θεσσαλονίκη. Λογικός ο Θείος. Εντάξει, το είπε γιατί είχε ένα σκεπτικό στο μυαλό του, δεν μπορώ τώρα να σου το εξηγήσω. Θα το εξηγήσω στο διάλειμμα. Δεν είναι δύσκολο να μπω σε αυτό το σκεπτικό. Θα ζητήσουμε τον Σταύρο να μας το αναλύσει. Και αν συμφωνεί. Άντε πάλι. Θα έχουμε τον Ραφαήλ από την Ιερά Πέτρα στη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Προέκυψε ένα ζητηματάκι, δεν ξέρω αν θα το θίξουμε ή όχι. Θα το δούμε. Ναι, θα μας τα πει και ο Ραφαήλ. Γιατί καλύτερα. Εντάξει, είναι στιγμές που θες να πεις πάρα πολλά, αλλά λες... Τέλος πάντων. Θα δούμε πώς θα είναι. Διπλή αποστολή, Ολυμπέρο, να τα λέμε αυτά. Και Ραφαήλ Γκαιδατζής εκεί και Γιώργος Ματζιούκης. Και για τον ΠΑΟ και για τον Ηρακλή. Νομίζω ότι θα τα καλύψουν όλα. Μακάρι για να περάσουν. Βασικά, ο ΠΑΟ με κάνει να περάσει τώρα για τον Ηρακλή, δεν ξέρω. Όποιο θέλει. Δεν με ενδιαφέρει και ιδιαίτερα. Δεν με αγγίζει. Εγώ δεν ήμουν ποτέ αγάπη θειασότη αυτή τη αηδία. Όχι. Το καλό τη πόλη. Δεν μου βγήκε, όχι. Δεν το καλό τη πόλη αυτό και να είναι η Θεσσαλονίκη δυνατή. Δεν μπορεί να είναι η Θεσσαλονίκη δυνατή. Αύριο τελικό. Αύριο τελικό. Όχι, Κυριακή ο τελικό έχει αγάπη. Αύριο είναι τελικό. Αύριο τελικό. Ωραία. Α, ναι, αύριο είναι τελικός. Α, ναι. Αύριο είναι τελικός. Ναι, ναι. Κυριακή είναι τελικός, αγάπη, έλα. Αύριο είναι τελικός. Κυριακή είναι όλος τελικός, το άλλο εννοούσα. Τελικός στην Τούμπα. Α, αυτό εννοούσες, ναι. Ωραία.
Θα έχουμε και από τον Ραφαήλ ενημέρωση. Αλλά γενικότερα θα επικεντρωθούμε σήμερα στο τι θα συμβεί την Κυριακή και στο χορτάρι και έξω από τον αγωνιστικό χώρο. Ξαναλέω, ο καλεσμένος μας θα μας πει πολύ καλύτερα και θα έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί ξαναλέω θα έχει και χρηστικές πληροφορίες για το πώς θα κυλήσει η Κυριακή. Ακόμα νομίζω ότι αποτελεί θέμα συζήτηση η χθεσινή συνέντευξη του Βαγγέλη Μαρινάκη. Παντού βασικά αυτό σχολιάζουν από χθες. Την εικόνα που είχε γενικότερα. Είναι καλά ο πρόεδρος. Βρήκε την ανάσα του. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο εύκολο να στέργει σε μια μέρα να τη βρει. Θέλει κάποιον κόπο, κάποιον αγώνα. Μάθαμε τελικά αν πήγε πριν γυμναστήριο, αν είχε χαλάσει το ασανσέρ. Κοίτα, εγώ που φιλοξενήθηκε. Εκτίμηση θα κάνω. Θεωρώ ότι ανέβηκε με τις σκάλες στον 8ο όροφο. Χάλασε το σανσέρι ή το κάνει για λόγους γυμναστικής? Πώς τον κόβεις? Το συνηθίζει. Πώς τον κόβεις? Είναι άνθρωπος που λέει, ας πούμε, έχουμε εδώ ο Άκης, ας πούμε, σε Κεσλόγλου. Το θυμάμαι πάντα. Δεν έπαιρνε το σανσέρ. Επίτηδες ανέβαινε με τις σκάλες. Κι εγώ. Το τελευταία. Θα το κάνω μια μέρα. Γύρω στις 10.30, οπότε μέχρι τις 12 να βρω την ανάσα. Θέλω να σε δω πώς θα μπεις κανονικά. Τέλος πάντων, μονοπολί πάντως το ενδιαφέρον όσα είπε ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Μονοπολί το ενδιαφέρον. Εμένα, γενικότερα, παιδιά και αγάπη, πάντα μου άρεσαν τα μέσα που γράφουν μόνο τη μισή είδηση. Ναι. Το θεωρώ χειρότερο από το να κάνεις γαργάρα μια τόσο σοβαρή είδηση όπως αυτή η προχθεσινή για την παραπομπή σε δίκη και τα στημένα. Ναι. Είσαι ρε παιδί μου μέσω του Μαρινάκη ή μέσω που έχει μια συμπάθεια στον πρόεδρο. Δεν φιλοξενεί την είδηση. Ναι. Όπως δεν φιλοξένησαν πολύ την καταδίκη του συνεργάτη του Κυριάκου Μητσοτάκη για παιδεραστία. Ναι. Δεν τη φιλοξενεί. Ωραία. Δεν γίνεται να φιλοξενεί όμως την απάντηση του πρόεδρου. Ναι. Το ΠΑΟ 24 που είναι δημοσιογραφικά σωστό, Σταύρο. Καλώς ήρθες. Φιλοξενεί. Βάλτε τον ύμνο του ΠΑΟΚ. Έχω φάει φλάσ. Το μαλλί για κούρεμα μετά, μωρί. Αμέσως θα πάω για κούρεμα. Τι να κάνω. Δεν το περιποιήθηκα. Εμείς έχουμε και δουλειές. Δεν πάμε στο κομμωτήριο. Εντάξει. Να κάνω. Ο μαύρος κύκλος έχει φτάσει κάτω. Σιγά με πέτρο να μου είμαι φυσικά. Σιγά. Έλα, πάμε λίγο τον ύμνο του ΠΑΟΚ. Πάμε, τελείωσε. Άντε, φτάνει. Αρκετά κρατήθηκα. Ναι, μου γύρισε το μάτι. Ναι. Όλοι είναι χαρούμενοι και εγώ το παίζω ψύχρεμος. Δεν είμαι ψύχρεμος. Σαν ΠΑΟΚ την ομάδα δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Τι είναι αυτό? Πισός, πισός. Δεν είπατε εσύ. Σιγά να βράζω, δεν πρέπει να σκάσουμε δύο στον δημοσιογραφικά. Δεν θα κάνουμε διαφορά έτσι. Θα βρεις, Σταύρο. Έχω πιστοσύνη σε έναν. Ναι. Κάπου θα βρεις. Ναι, δεν γίνεται. Θέλω ένα πισό. Πώς θέλετε εισιτήρια όλοι? Δύο πισούς θέλω. Τι δίνεις όμως? Τι δίνω, τίποτα. Τίποτα. Οι άλλοι τι δίνουν, δηλαδή. Αυτή η δουλειά που κάνω με τα εισιτήρια όλη τη χρονιά. Εντάξει, το πώς μετακινούμε, τι κάνω, που πρέπει να είμαι απίκο εκεί που θέλουν, που μπορούν και τέτοια. Ναι. Θα έπρεπε να παίρνω 5.000 και έξτρα. Σιγά, βρε το. Σκέψτε το, 12 μήνες. Για 10 μήνες. Όχι, δεν σκέφτομαι. 10 μήνες. Τα σημαντικά παιχνίδια φέτος ήταν καμιά 30, όχι, 25. Ναι. Που θέλαν όλοι εισιτήρια. Όχι, δεν σε λυπάμαι. Δεν με λυπάσαι. Όχι. Θα σου πω εγώ στην πληρωμή. Παίζει ο ύμνος. Θα έχουμε συνέντευξη μετά τις. Ναι. Μετά τις 12.30 θα έχουμε μια συνέντευξη. Για τον πρόεδρο, τη σιωπή του. Για τον πρόεδρο λέγαμε. Τι λέγαμε για τον πρόεδρο που. Να σου πω, άνοιξε ένα κείμενο να, να δώσω μια συνέντευξη. Όχι, η καθυστέρηση σου λόγω εργασίας έξω. Όχι, έγραφα την εκπομπή. Σήμερα θα είμαστε μαζί. Κόμμα. Κόμμα. Μέχρι τις 2. Κάνει και την ανάσα όμως γιατί είχε. Δηλαδή το άγχος πρέπει να χτύπησε κόκκινο. Ξέρεις τι έκανε, μάλλον θα σου πω που ήταν το πρόβλημα. Ζήτησε. Εμείς λέμε ότι γράμμα 14. Και ο επικοινωνιολόγος το έκανε 8. Δεν είχε τα γελιά και εκεί είχαμε το πρόβλημα. Μα δεν είναι ότι δεν έβλεπε, είναι ότι ήταν. Ήταν διάβασμα. Εγώ θεωρώ, Σταύρο, ότι το έκανε ένα γρήγορο διάβασμα. Μέσα στο αμάξι. Αυτό λέγαμε και εμείς. Ανέβηκε 8 ώρες. Το Λαζέρι είναι σίγουρο. Γιατί ο πρόεδρος είναι γυμνασμένος. Περίμενε να κάνω λίγο εκπομπή τέτοια. Μείνετε συντονισμένοι στον Λίμπερο 107.com είναι αυτό.
2,4! Πάρε και μια ανάσα. Δεν κυκλοφορεί ούτε ένα βίντεο από τη συνέντευξη. Τι βίντεο δεν κυκλοφορεί, μωρέ. Συνήθως κυκλοφορούν από τις συνέντευξεις μεγάλες. Ένα βιντεάκι. Εγώ πιστεύω ότι ίδρωνε ο πρόεδρος ο Δατάλη. Εγώ πιστεύω ότι... Ίδρωνε. Ίδρωνα. Αλλά δεν ίδρωνα, Παΐσιος. Όχι, πρόεδρε, αυτό δεν είναι για να το διαβάσω στον αέρα. Αυτό είναι... Α! Ναι. Και έτσι και χειρονομίες. Ναι, ναι. Επίσης, ο Άδωνης, ο οποίος... Τον αποθέωσε μετά. Τον αποθέωσε μετά. Κάτι πολύ πρωτότυπο. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Δεν μπαίνω μέσα να ζητήσω συστοιχηματική που έχει το δικαίωμα αυτό, στο μεγάλο χωρικό συστήχημα. Αποθέωση Άδωνη σε Μαρινάκη μετά την συνέντευξη. Ναι. Δεν μου το δώσανε. Γιατί να σου το δώσουν, αφού έτοιμο ήταν. Δεν μου το δώσανε. Ναι, τι να σου δώσουν, αφού ήταν. Δεν πρόλαβα να μου το δώσουν οι άνθρωποι. Ναι, τι να σου δώσουν. Θέλω να τζιράρουν, αλλά δεν τα κατάφεραν. Θα θέλω να τζιράρει, αλλά δεν τα τζιράρει. Παίσιο. Εντάξει. Πρόεδρε, βου και Άισον Φαν. Αυτό που κυκλοφορεί από χθες στο Twitter. Υπάρχει για το Χάρη Κλίν, ρε. Α, και επίσης να μας πει. Δεν υπάρχει. Χρήστο, δεν υπάρχει για το Χάρη Κλίν. Βου και αβά. Ναι, νομίζω. Πρέπει λίγο να δούμε πού ψωνίζει επίσης. 1000 ευρώ υπολογιστές και air condition. Τρεις υπολογιστές, δύο air condition. Σταύρο, 1000 ευρώ. Πού τα βρίσκεις αυτά με 1000 ευρώ. Τόσο κάνουν. Πόσο να έκαναν, λέει. Τρεις υπολογιστές και δύο air condition. Θα σου πω γιατί έχω στη σκηνή. Τι κοντίστον είναι, φίλε. Διάρρη. Τα γκρι που πήρα στο SDNA ναι. Ήταν 274 σε ΦΠΑ. Ο υπολογιστής ήταν λάπτοπ που κάνει 700 ευρώ. Τι λες, μωρή. Μπορεί να είναι notebook 200 ευρώ, 180. Ολόκληρη που ανοίγει, το πατάς να ανοίξει σήμερα και ανοίγει μεθαύριο. Ολόκληρη δημοκρατία notebook τους πήρε. Τι να τους πάρει, γιατί ξέρω να χειρίζονται κανένα Mac, πιστεύεις εσύ. Ωραία, πήρε στον Άδων ένα Mac. Ναι. Πότε θα το χρησιμοποιήσει. Σε αυτές τις εκλογές, στις επόμενες ή στις μεθεπόμενες. Στις μεθεπόμενες, γιατί κάποιο πρόβλημα υπάρχει, δεν. Θα το παρακαλάει. Άνοιξε, Μακ, σε παρακαλώ, Μακ. Σε παρακαλώ, Μακ, άνοιξε. Ρομποτική για να το κλείσουμε. Ρομποτική, ναι. Απλώς εγώ είμαι σίγουρος. Τι κάνεις το χέρι σου, πονάς. Άλλο πάλι και αυτό. Έκανε πάγκο. Άλλο πάλι και αυτό. Για πες αγάπη. Δεν μπορώ να σηκώσω το χέρι μου σήμερα. Δεν σηκώνεται. Το καλό είναι αυτό, βλέπω. Τι. Πήγες γυμναστήριο. Όχι, δεν σηκώνεται. Τελείωσε το χέρι μου. Αυτό ήταν. Θεός χωρέστο, δεν ξέρω τι θα γίνει. Μια δωρεά για τη μικρή αγάπη. Δεν η οποία αντιμετωπίζει πρόβλημα. Είναι με ένα χέρι. Έχουμε το Πάο Κάξιον. Πάο Κάξιον. Α, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Πάο Κάξιον βασικά δεν έχει υπάρχει άξιον εδώ. Πρέπει να κάνουμε και ένα Πάο Κν. No action. Πάει γυμναστήριο, Σταύρο. Τι πάει. Πόσο μέσα έπεσες ότι έχει πει δύο εβδομάδες. Ναι, τότε το άλλαξε, πήγε σε άλλο. Δεν πηγαίνω. Έκανε μια πήγε. Παύση δύο μηνών ναι, και πήγε σε άλλο γυμναστήριο. Απλά άλλαξε γυμναστήριο. Ούτε μια εβδομάδα σταμάτησα. Για να ακούσουμε, Χάρη Κλίν. Εμείς παρόλα αυτά επιμένουμε πως η ελπίδα για να μιλήσουν οι Έλληνες σωστά την ελληνική γλώσσα δεν έχει χαθεί. Άκουτε, ακουστικά, τι γελάς, ηλίθιε, χωρίς να ξαναμάθουν τα βραβεία σωστά τις λέξεις. Βου και αβά, βου και ευέ και ούτω καθεξής. Δίπλα σε κάθε σύμφωνο του αλφάβητου, αν βάλουμε ένα-ένα τα φωνήεντα, τότε ίσως καταλάβουμε πόσο μαγευτική είναι η γλώσσα μας. Μαγευτική και μαγική, σαν παιδικό τραγούδι. Πάμε λοιπόν. Αρχίζομαι με το πρώτο σύμφωνο, το Β. Βαγγέλης. Βουαβά, βουεβέ, βουι, βου και βα, βουι, βο, βου και βι, ο, βο, η, βο, βου και βα, η, βι, βο. Τελειώσαμε. Πάει το Β. Πώς το θυμήθηκα αυτό, τι θα πει ήταν. Και τα κλαρίνα. Σουαζά, σουεζέ, ζουι, ζου και ζα, ζουι, ζω, ζου και ζει, ο, ζω, η, ζω, ζου και ζα, η, ζει, ζω. Να τα ακούτε και στον Πειραιά αυτά τα τραγούδια, παιδιά βοηθάνε. Και βιολί, γιατί είσαι κατά ζωέματος, δεν είσαι. Κουακά, κουεκέ, κουι, κουτιακά, κουι, κο, κουτιακίο, κοι, κο, κουτιακάκι, κο. Ο αείμνητος Χάρη Κλίν που θα ήξερε ότι αυτή η βλακεία που έχει γράψει, να τα λέμε, δεν τα έκανε όλα τέλεια. Εντάξει, επειδή πέθανε ο άνθρωπος, τα έκανε όλα τέλεια. Τα είχε μια ημέρα, τέλος πάντων, που θα μπορούσε να τιμηθεί αυτό το τραγούδι. Εντάξει τώρα, ο πρόεδρος δεν ήταν σε καλή μέρα και εντάξει. Δεν πειράζει, συμβαίνουν αυτά. Δεν μπορούσε να διαβάσει πολύ καλά. Α, σου τρέμει ο λυγί. Άντε ξανά αυτό, ναι. Άλλη τέτοια ομάδα. Το λες έτσι. Μόνο ύμνος σήμερα. Τι λες, μωρέ, πέθανε. Μόνο ύμνος.
Δεν μπορείς να καταλάβεις το συνέστημα, αγάπη. Γιατί εγώ εσύ θεωρείς ότι είναι ένα τραγούδι, ένα ύμνος απλώς, που εμείς που μέναμε μακριά, όταν ερχόμασταν και μπαίναμε στο γήπεδο και έπαιζε, η τρίχα ήταν κάγκελο και το δεν είχε YouTube. Ναι. Ούτε είχε βγει σε κασέτα. Κασέτα, ναι. Ούτε υπήρχαν ραδιόφωνα και να το παίζουν. Και τότε υπήρχε και τρίχα σταύρο. Δεν υπήρχαν τα λέιζερ και αυτά που 8 στους 10 δεν. Ναι, όχι. Τότε σηκώνονταν η τρίχα κανονικά. Ναι. Σηκώνονταν η τρίχα, αγάπη. Για κάποιο λόγο θυμήθηκα. Για κάποιο λόγο θυμήθηκα. Θέλω να δω τον λόγο πρώτα απ' όλα. Δεν θυμάμαι τώρα πάνω στην κουβέντα που κάναμε με την αγάπη τη φράση του Θείου. Ότι πρέπει πάω να πάει σε άλλο νομό. Η αγάπη φυσικά δεν το θυμότανε. Ναι. Λέω Σταύρο το θυμάται σίγουρα. Σε άλλη χώρα είπε. Σε άλλη χώρα είπε. Ναι, και χώρα. Εντάξει, χώρα, οκ. Okay. Σε άλλη χώρα. Συμφωνείς. Ναι. Είναι από τις Σοφίες που είχε πει. Ήταν καλό το τσίπουρο. Ήταν δεν ήταν εκείνο το timing. Εκείνο το timing. Το τσίπουρο που βγάζει συνήθως που πίνουν ένα και σου δίνουν 8. Εκείνο το timing είχε απόλυτο δίκιο. Ναι, εκεί είχε ένα ψηλό δίκιο. Αλλά τελικά δεν είχε δίκιο. Παΐσιος. Συγγνώμη, αλλά τελικά πρέπει να πάμε στο διάλειμμα για να επιστρέψουμε. Ναι, ναι, έχουμε συνέντευξη. Γιατί έχουμε τη συνέντευξη. Λοιπόν, Ρίτζες και Καζίνο μαζί μας και σήμερα. Παρασκευή σήμερα, Σάββατο, αύριο, δύο τελευταίες παραστάσεις της κυρίας Επιθεώρησης στο θέατρο Βεργίνα, την κορυφαία σκηνή της πόλης. Κλείστε γύρω στα εισιτήριά σας για να μην μείνετε απ' έξω, γιατί υπάρχει και αυτός ο κίνδυνος. Εισιτήρια στα ticketservice.gr, καταστήματα public και φυσικά στα ταμεία του καζίνο όλο το 24ωρο, τελευταίες παραστάσεις σήμερα και αύριο της κυρίας Επιθεώρησης. Μαζί μας η αναδομό, αν θέλετε να αλλάξετε το σπίτι σας ή κάποιον χώρο συγκεκριμένα ή τον επαγγελματικό σας χώρο, είναι η κατάλληλη επιλογή. Πολλά τα πακέτα, πολλές ιδέες των ανθρώπων της αναδομό, πολύ καλές τιμές φυσικά, ανάλογα με τις ανάγκες. Και πάντα συνέπειες στο χρονοδιάγραμμα, Εθνικής Αντίστασης 171 στην Καλαμαριά τα γραφεία. Να πάτε από εκεί να κλείσετε ένα ραντεβού και να τα κάνετε όλα όπως πρέπει. Δίπλα στα McDonald's, εύκολη πρόσβαση, εύκολο παρκάρισμα. Κλείστε ένα ραντεβού και οι άνθρωποι της αναδομού θα φροντίσουν και θα ικανοποιήσουν κάθε σας αίτημα. Και στοίχημα.gr στέριο έχουμε. Ο μέγας χορηγός του δεν ΠΑΟΚ. Ασχολήθηκα χθες. Είναι εδώ. Με το Europa League. Ασχολήθηκα, αλλά καμία επιτυχία χθες. Δεν πειράζει. Μετά την παδεσία της Τρίτης και της Τετάρτης δεν είχα καμία όρεξη. Ένιωσα γεμάτο στο ποδόσφαιρο. Δεν ασχολήθηκα καθόλου. Συμβαίνουν αλλά αυτά. Έχει σήμερα επιλογές και πολύ περισσότερο Σαββατοκύριακο. Είναι ακόμα περίοδος και θα κρατήσει ένα μήνα περίπου που τα μεγάλα πρωταθλήματα είναι σε ισχύ. Υπάρχει το live streaming της στοίχημα στα μεγάλα πρωταθλήματα. Όλες τις επιλογές live cash out, εκατοντάδες παιχνίδια, δεκάδες αθλήματα, εκατοντάδες επιλογές ανά παιχνίδι. Ειδικά στοιχήματα, συνδυασμένα στοιχήματα. Live chat σε μέλη και μη μέλη 24 ώρες τεχνική υποστήριξη και όλα αυτά με εύκολη πρόσβαση από κινητό, tablet και υπολογιστή. Μπαίνετε και διεκδικείτε μεγάλα ποσά. Πάμε στο διάλειμμα για να επιστρέψουμε μια ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Σαν του ΠΑΟΚ την ομάδα δεν υπάρχει στην Ελλάδα, ομαδάρα δοξασμένη και με δάφνες στολισμένη, που τα 11 παιδιά μας τα έχουμε όλοι στην καρδιά μας. ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚ, τρέμουν το όνομά σου και στο πέρασμά σου τρέμει όλη η γη. ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚ, άλλη τέτοια ομάδα σ' όλη την Ελλάδα δεν θα ξαναβγεί. Ατσαλώνουν την ψυχή μας οι χιλιάδες οπαδοί μας, γιατί τέτοια ενδεκάδα δεν υπάρχει σ' άλλη ομάδα. Πρώτοι θα ανακηρυχτούμε και στο μάτι θα τους μπούμε. ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚ, τρέμουν το όνομά σου και στο πέρασμά σου τρέμει όλη η γη. ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚ, άλλη τέτοια ομάδα σ' όλη την Ελλάδα δεν θα ξαναβγεί. Είσαι η δόξα του βορρά μας, το καμάρι και η χαρά μας και όλοι οι αντίπαλοι μας. Εδώ είμαστε μετά το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα. Έχουμε πολλά κλειδιά, τι να κάνουμε αγάπη. Πολλά κλειδιά, πολλές σκοτούρες. Ακούγεται. Έχουμε την τιμή
Τι χαρά. Τι χαρά κυρίως. Τιμή. Εντάξει, υπάρχει μια σχέση εδώ. Ναι. Ναι. Να φιλοξενήσουμε τον υπεύθυνο επικοινωνίας της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, τον Κυριάκο Κυριάκο, ο οποίος αυτές τις μέρες, μάλλον θα ένα κομμάτι των τριχών του πρέπει να γίνει άσπρο. Κυριάκο, καλησπέρα. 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 Είναι αλήθεια, είναι αυτό. Υπάρχει μια γενική διόγκωση, αλήθεια. Διόγκωση δεν είναι τίποτα. Από διόγκωση άλλο τίποτα αυτές τις μέρες. Σε τι κατάσταση βρίσκεται η ΠΑΕ ΠΑΟΚ λίγες ώρες πριν το παιχνίδι της Τούμπας, το οποίο εκτός συγκλονιστικού απρόοπτου, θέλω να πιστεύω, θα κλειδώσει το πρωτάθλημα μετά από 34 χρόνια για τον ΠΑΟΚ? Κοίτα, μέσα σε μία πρόταση έχεις περιγράψει το μεγαλύτερο κίνδυνο που διατρέχει αυτή τη στιγμή η ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Να πάει με τέτοια, με τόσο ας πούμε χαλαρότητα και άνεση να κερδίσει ένα παιχνίδι, λες και τα παιχνίδια κερδίζονται χωρίς να τα παίξεις, για τον ΠΑΟΚ ειδικά. Για άλλους μπορεί να ισχύει, για μας έπρεπε να παίξουμε όλα τα παιχνίδια στο 100%, αυτό πρέπει να κάνουμε και τώρα, να κερδίσουμε το παιχνίδι. Όλα αυτά περί μαθηματικών, τι χρειάζεσαι, ένα βαθμό κτλ. Έχουμε δει ότι είναι σχετικά. Εμείς θέλουμε δύο νίκες στο τέλος του πρωταθλήματος, νίκη στον δεύτερο ημιτελικό και νίκη και στον τελικό. Ναι. Για να τελειώσουμε την ιστορικότερη, κατά πόσο φαίνεται, χρονιά της ιστορίας μας. Οπότε το κύριο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι πώς θα μείνει το μυαλό στο κεφάλι ολονών ότι 90 λεπτά έχουμε αγώνα τον οποίο πρέπει να κερδίσουμε οπωσδήποτε. Είναι γεγονός αυτό. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Τα άλλα δεν είναι προβλήματα. Τα άλλα τα έχουμε αντιμετωπίσει, τα έχουμε ξαναντιμετωπίσει. Μας μισούν κάποιοι άνθρωποι που νομίζουν ότι έχουμε στην τσέπη μας από 200 εισιτήρια ο καθένας και τα μοιράζουμε. Μαλώνουμε με φίλους, αλλά εντάξει, αυτά είναι διαχειρίσιμα πράγματα. Στο τέλος της ημέρας το πιο δύσκολο είναι να κρατήσουμε τη συγκέντρωσή μας το 100% για το μάτς, για το αγωνιστικό κομμάτι. Ωραία. Επειδή υπάρχει μια συναισθηματική φόρτιση, εμείς που ζούμε και την ομάδα λίγο πιο κοντά, με τα γούρια έχουμε πάθει ένα αμόκ. Πριν κλειδώσει δηλαδή το πρωτάθλημα, δεν λέμε και πολλά. Αν και σήμερα έχουμε ένα άλλο mood. Υπάρχει, μάλλον, η Τούμπα είναι η τελευταία φορά που θα φιλοξενήσει σε αυτή τη μορφή της τον ΠΑΟΚ? Καλά, δεν το έχω ακούσει αυτό αρκετές φορές. Προφανώς και εντάξει, είπαμε όσο γρήγορα και να πάνε διαδικασίες, προφανώς τα ευρωπαϊκά παιχνίδια, ας πούμε, δεν προλαβαίνουν να τα παίξουν σε κάποιο άλλο γήπεδο. Δεν ξέρω ποιος έβγαλε έτσι αυτή τη φήμη ότι αυτό είναι το τελευταίο παιχνίδι της Τούμπας. Ακόμη και να ήταν το τελευταίο επίσημο, την Τούμπα δεν θα την αποχαιρετήσουμε έτσι στη ζούλα, ούτε θα... ας πούμε θα αντιμετωπίσουμε την Τούμπα σαν να κάνουμε μετακόμιση από ένα σπίτι σε ένα άλλο. Όπως κάνουμε στην ιδιωτική μας ζωή, η Τούμπα θα αποχαιρετιστεί στη σημερινή της μορφή μεγαλοπρεπώς και όπως αξίζει, για όσα συναισθήματα, αίμα, δάκρυα, εγκυδρότητας έχει αφαιθεί σε αυτό το γήπεδο, σε αυτό το τσιμέντα. Δεν θα σηκωθούμε να φύγουμε χωρίς να κοιτάξουμε πίσω μας. Οπότε όταν θα αποχαιρετήσουμε την Τούμπα θα γίνει ένα μεγάλο παιχνίδι, ένα μεγάλο event. Δεν νομίζω ότι θα είναι μέσα στο καλοκαίρι αυτό το πράγμα. Τώρα μην κοροϊδευόμαστε, δεν τρέχουν τόσο γρήγορα οι διαδικασίες. Εμείς προετοιμαζόμαστε για όλα τα σενάρια, αλλά σίγουρα δεν θα είναι αυτό η τελευταία φορά που οι φιλάθλοι θα επισκεφτούν την Τούμπα. Υπάρχει μια διαδικασία, υπάρχει μια γραφειοκρατία. Δεν είναι κάτι απλό το να σηκωθεί, να πέσει ένα γήπεδο και να σηκωθεί ένα άλλο, ειδικά όταν μιλάμε για έναν Δήμο μεγάλης πόλης. Εντάξει, και υπάρχουν και σκέψεις, και υπάρχουν και πολλές σκέψεις στον ίδιο τον Ιβάν Σαββίδη, ο οποίος είναι ένας πάρα πολύ συναισθηματικός άνθρωπος, πώς θα αξιοποιηθούν όλα αυτά τα υλικά αυτού του γηπέδου, πώς δεν θα χαθούν, τουλάχιστον δεν θα χαθεί η ύλη της Τούμπας. Είμαστε σε διάφορες σκέψεις και θα τα ανακοινώσουμε, πιστεύω, μέσα στο καλοκαίρι. Πάνω σε αυτό, Κυριάκο, νομίζω ότι τοποθετήθηκες, γιατί βλέπω έτσι ένα κίνημα, μικρό θα το έλεγα, ότι πάμε στην Τούμπα να την ξυλώσουμε, να κρατήσουμε ένα μνηστικό. Δεν είναι μικρό. Εμένα μου έλεγε ένας φίλος μου, σοβαρός άνθρωπος, τώρα ότι εγώ θα πάρω το καρεκλάκι μου. Ναι, το έλεγα. Έχω 20 χρόνια διαρκείας, ας πούμε, θα πάρω το καρεκλάκι μου, ας πούμε, και θα πει, του λέω, είσαι τρελός. Αυτό ακριβώς. Πού θα καθίσεις την επόμενη φορά, ας πούμε, έτσι, θα έτσι. Ναι. Γιατί κυκλοφορούν και όχι, πάρτε κλειδιά μαζί σας για να τα ξυλώσουμε, να βγάλουμε και το χορτάρι, παιδιά, δεν είναι τελευταίο μάτς. Το λέμε και το ξαναλέμε. Ναι.
Φαντάζομαι. Θα υπάρξουν άλλες ευκαιρίες. Πρώτα απ' όλα, δεν προλαβαίνεις. Αυτό που είπες τώρα για τα κλειδιά, ότι κάποιος μπορεί να σκέφτεται να φέρει γαλλικό κλειδί να ξυλώσει το. Με τρόμαξες μήπως να μην το. Θα το ξανασκεφτούμε λίγο για τα μαθηματικά. Ναι. Ωραία. Άρα λοιπόν για να τελειώνουμε. Η τούμπα θα είναι κανονικά σε λειτουργία μέχρι να βγει το προεδρικό διάταγμα, υποθέτω, Κυριάκο, κάπου στα τέλη του χρόνου. Ακριβώς. Η τούμπα θα είναι λειτουργική και θα μπορεί να γίνει μάτς εδώ μέχρι τη στιγμή που θα γκρεμιστεί. Θα έχουμε άδεια να γίνονται αγώνες εδώ. Αν εντωμεταξύ αποφασίσουμε για λόγους πρακτικούς ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και το Καφτατζόγλιο, θα υπάρχει και εκεί διαδικασία ανακαίνησης που χρειάζεται για να μπορούν να γίνουν ευρωπαϊκά μάτς. Δυστυχώς θα πρέπει να πατάμε σε δύο βάρκες αυτό το διάστημα. Πάντως σίγουρα αυτό δεν είναι το τελευταίο παιχνίδι της Τούμπας. Παιδιά, το λέω. Αφήστε τα καρεκλάκια εκεί, γιατί θα κάθεστε μετά σε δίδυμα. Αφήστε τα καρεκλάκια, μην πάρετε κατσαβίδια στο γήπεδο. Τέλος πάντων, δεν είναι και το. Ας πάρουμε το πρωτάθλημα για το Θεό, δηλαδή. Ναι. Το πάρουμε. Ωραία. Και επειδή κανονικά θα... εννοώ με απονομή, γιατί και πέρυσι το πήραμε, αλλά φέτος θα το πάρουμε και με απονομή. Κανονικά. Και α το πάρουμε και λίγο πιο λαϊκά, Κυριάκο. Άμα έχει πιει κανένα τόνο αλκοόλ και έχει κατσαβίδι μαζί, δεν είναι και ότι πιο σοφό για να πα στο γήπεδο, εντάξει. Είναι μια λάθος προσέγγιση, όπως και να το κάνουμε. Θα το έλεγα έτσι. Ναι. Θα έρθει καμιά Μαντόνα, καμιά Britney Spears, γιατί ακούγονται διάφορα. Ναι, την καλομήρα. όχι, δεν έχει τέτοιο. Δεν έχει τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω αν κάποιος θα ήθελε, αλλά δεν το σκεφτήκαμε να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση ποτέ, γιατί... Εντάξει. Δεν θα γίνει τόσο πολύ. Εμείς σε κάθε event που κάνει, σε κάθε event που κάνει ο ΠΑΟΚ δημιουργούνται κινήματα μετά το πάρτε το κεφάλι αυτό που διοργάνωσε το event. Ναι. Οπότε αυτό το πήραμε πάνω μας εμείς για να, να είναι σίγουρος ο αποκεφαλισμός. Όχι, κοίτα να δεις, και εδώ υπάρχει μια δυσκολία. Από την πρώτη στιγμή που διαφάνηκε ότι αγωνιστική την αγωνιστική μπορεί να κατακτηθεί μαθηματικά ο τίτλος. Εμείς έπρεπε να είμαστε έτοιμοι για την απονομή, για να γίνει έτσι μια γιορτή συναισθηματική, μια γιορτή που να ενώνει το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον, τους ζωντανούς με εκείνους που χάθηκαν στη διαδρομή και δεν πρόλαβαν να είναι ως φυσική παρουσία εδώ, εμείς δεν θα τους ξεχάσουμε. Προφανώς αυτά τα πράγματα δεν στείνονται σε μία μέρα ή σε δύο μέρες. Χρειάζεται μία προεργασία. Είναι και δικό μας λάθος, αν θέλετε, το γεγονός ότι παράλληλα, ενώ λέμε ότι η ομάδα πρέπει να μείνει συγκεντρωμένη στον αγώνα, πρέπει να ετοιμάζουμε και αυτά τα πράγματα. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Γι' αυτό ζητάω από τον κόσμο έτσι να μας βοηθήσει, γιατί χωρίς βοήθεια δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να μην παρασυρθούμε σε ένα κλίμα γιορτινό πριν, ας πούμε, λήξει ο αγώνας. Το τελευταίο σφύριγμα, εμένα και αυτό μου αρέσει, που θα είναι από τον κύριο Τζίλο, ελπίζω να είναι έτσι ένα σφύριγμα που θα δακρύσουμε όλοι από χαρά. Νομίζω ότι πρέπει να το περιμένουμε αυτό το πράγμα και 90 λεπτά να είμαστε όλοι προσανατολισμένοι για αυτό και μετά αυτό που θα ακολουθήσει, αν μας βοηθήσει ο κόσμος, πραγματικά νομίζω ότι θα το καταλάβετε αυτό που σας λέω, ότι θα είναι μια γιορτή συσπήρωσης, θα είμαστε όλοι μαζί πρωταγωνιστές. Ο κόσμος από τις κερκίδες, όπως έκανε σε όλη τη διάρκεια, σε όλο το ταξίδι αυτού του τίτλου. Η ομάδα από το γήπεδο, νομίζω ότι είναι πολύ δίκαιο και πολύ τίμιο να αφήσουμε την ομάδα να πάει ίδια να υποβάλει τα σέβη της σε κάθε κερκίδα, να μπορέσει να κάνει ένα γύρο θριάμβου στο τέλος της βραδιάς, χωρίς να υπάρχει μέσα κόσμος, που συνήθως δεν είναι ο κόσμος που σέβεται και αγαπά, είναι ο κόσμος που θέλει μια φανέλα, είναι ο κόσμος που τέλος πάντων βάζει λίγο το προσωπικό του, έτσι την προσωπική του πανηγυρική διάθεση πάνω από το. Από του διπλανού του, νομίζω ότι πρέπει να μείνουμε όλοι, να μείνουν όλοι στις κερκίδες. Νομίζω ότι στην ουσία είναι μια πράξη σεβασμού προς την ομάδα να μείνουν όλοι στην κερκίδα. Όπως αντίστοιχα και η ομάδα θέλει να δείξει το σεβασμό της στους φιλάθλους περνώντας από μπροστά τους χωρίς να δημιουργηθεί πρόβλημα σε αυτό. Σε περίπτωση που όλα πάνε καλά με το μάτς, θα υπάρξει περίπου μια γιορτή μιας ώρας που δεν θέλω να πω πολλά πράγματα, σας έδωσα ένα στίγμα, δεν θα έχει χορούς και πανηγύρια, δεν θα έχει... Είναι ενώ, μια συναισθηματική τελετή ουσιαστικά, αυτό μας λες και... Θέλουμε μια κορύφωση του συναισθήματος μέχρι τη στιγμή που η Ειρήνια θα σηκώσει το τρόπο. Αναφέρθηκες στον ορισμό του Τζίλου. Υπάρχει κάποιος συμβολισμός σε αυτόν τον ορισμό... Τη δεδομένη χρονική στιγμή, γιατί κακά τα ψέματα. Δεν μπορώ να ξέρω, όμως πραγματικά, παιδιά, λίγο για να μην ξεχνάμε, μέσα στην τοξικότητα που προσπαθούν άλλοι να επιβάλλουν και όχι εμείς. Εμείς από λάθος κάποιες φορές την ακολουθήσαμε. Υπάρχει το εξής.
στο ποδόσφαιρο κυρίως συμμετέχουν άνθρωποι που αγαπούν το ποδόσφαιρο. Το αν το σύστημα του ποδοσφαίρου κάποιος τους οδηγεί να γίνουν ας πούμε λαμόγια ή να προσπαθήσουν να λειτουργήσουν κατά του ποδοσφαίρου, θέλω να πιστεύω ότι ακόμη είναι η εξαίρεση. Ο Τζίλος λοιπόν είναι ένας διαιτητής που εμάς φέτος μας στέρισε τους πρώτους μας βαθμούς στο πρωτάθλημα, θεωρώ, με το πέναλτι που δεν έδωσε στον Ατρόμητο. Έχει μικρή σημασία όμως. Ποτέ εμείς δεν κατηγορήσαμε τον Τζίλο ή ποτέ δεν αισθανθήκαμε ότι ο Τζίλος ήρθε εκεί για να κόψει βαθμούς. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός υπέστη μια προσωπική ταλαιπωρία που κανένας μας δεν θα ήθελε να έχει περάσει. Και νομίζω ότι είναι στο κατάλληλο μέρος την κατάλληλη στιγμή για να ενωθούν όλοι οι άνθρωποι που λειτουργήσαν υπέρ του ποδοσφαίρου και με αγάπη για το ποδόσφαιρο, έστω και με τα λάθη μας ο καθένας, να βρίσκονται στο γήπεδο. Νομίζω ότι είναι καλό που θα το σφυρίξει αυτό στο... έχει τη δυνατότητα να δώσει το τελευταίο σφύριγμα που μετά από 34 χρόνια θα ορίζει τον ΠΑΟΚ και μαθηματικά πρωταθλητή. Νομίζω ότι δεν ξέρω αν έχει συμβολισμό. Έχει σίγουρα μια μεγάλη συναισθηματική αξία. Είχαμε πρόσφατα την συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου της Λίγκας, την απόφαση και την εκλογή Προέδρου και κάτι οξύμορο από την πλευρά του ΠΑΟΚ. Από τη μία, όντως διαπιστώσαμε όλοι ότι υπάρχει μια συμμαχία ανθρώπων που υποτίθεται είναι απέναντι, έτσι ώστε να μην βγει η υποψηφιότητα του ΠΑΟΚ. Από την άλλη, υπάρχει η τοποθέτηση του Μάκη του Γκαγκάτση που λέει ότι ο Λισάνδρου είναι ένα εξαίρετο τέλεχος. Τελικά, να κρατήσουμε ότι ο Λισάνδρου όντως είναι ένα πολύ καλός τέλεχος για να πάει ο συνεταιρισμός πιο μπροστά, αλλά δεν έχουμε εμπιστοσύνη πλέον σε ανθρώπους που έχουν αποδείξει τόσα χρόνια το ποιόν τους στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δηλαδή, όσο ικανός και να είναι ο όποιος Λισάνδρου, υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού μας ένα έλλειμμα εμπιστοσύνης απέναντί τους. Λοιπόν, το πρόβλημα δεν είναι λοιπόν στα πρόσωπα, το αν κάποιος τέλεχος είναι ικανό. Αν μπορεί, αν έχει ιδέες, αν μπορεί να τις εφαρμόσει, αν μπορεί να ηγηθεί ενός συνεταιρισμού. Και ο Μάκης Ογκαγκάτσης και ο Μίνας Ολισάνδρου προέρχονται από τη νέα γενιά παραγόντων που νομίζω ότι έχουν να δώσουν αρκετά πράγματα στο ποδόσφαιρο τα επόμενα χρόνια. Σε προσωπικό επίπεδο, ο καθένας όμως εκπροσωπεί μια ομάδα. Η κάθε ομάδα έχει τις δεσμεύσεις της, τις στοχεύσεις της και η πείρα δείχνει ότι η καχυποψία που δημιουργείται απέναντι σε προέδρους που προέρχονται από τις μεγάλες ομάδες είναι ανασταλτικός παράγοντας για την ανάπτυξη της Λίγκας, η οποία έτσι κι αλλιώς πια λειτουργεί σαν περισσότερο σαν όπως οι διαχειριστές της πολυκατοικίας. Δηλαδή δεν έχει έμπνευση, δεν έχει ομόνοια, δεν κάθονται όλοι οι άνθρωποι μαζί για να αναπτύξουν το προϊόν. Έχει γίνει πεδίο και μικροπολιτικών συμφερόντων, ας πούμε, της κάθε ομάδας. Έσπασε η κεντρική διαχείριση. Υπάρχουν πάρα πολλά ζωτικής σημασίας πράγματα, τα οποία όμως αν θέλουν οι ομάδες, η κάθε ομάδα ανεξάρτητα τη στόχευσή της και ανεξάρτητα τη μικροπολιτική, η κάθε ομάδα πρέπει να δει την ανάπτυξη του ποδοσφαίρου συνολικά για να αναπτυχθεί και η ίδια και οικονομικά και, έτσι και σε επίπεδο προσέλκυσης νέων φιλάθλων. Πρέπει λοιπόν να πούμε ότι η Λίγκα από μόνη της έχει πάρα πολλά προβλήματα και ένας πρόεδρος που προέρχεται από μεγάλη ομάδα δύσκολα δημιουργεί τις μεγάλες συνενέσεις που χρειάζονται για αποφάσεις με έμπνευση και για ανάπτυξη. Άρα λοιπόν, εμείς κάναμε πρώτα απ' όλα την προσπάθειά μας να βρεθεί ένας κοινής αποδοχής πρόεδρος ή μία κοινής αποδοχής πρόεδρος, γιατί ήταν και η κυρία Κοξένογλου υποψήφια, έτσι στις συζητήσεις, ακούστηκε το όνομά της. Προσπαθήσαμε να βρεθεί κάποιος ο οποίος να μπορεί να δημιουργήσει ομοψυχία και απόλυτη στήριξη. Να μην υπάρχουν μικροπολιτικά παιχνίδια. Φάνηκε ότι αυτό το πράγμα έσπασε με την υποψηφιότητα που θέλησε να κατεβάσει η ΑΕΚ. Σε αυτή την περίπτωση εμείς θέλαμε να φανερωθούν οι συσχετισμοί, θέλαμε να κατεβάσουμε και τη δική μας την υποψηφιότητα, αφού δεν καταφέραμε να βρούμε πρόεδρο κοινής αποδοχής. Δεν έχει να κάνει με αμφισβήτηση του προσώπου και των ικανοτήτων του Μίνα Αλεσάνδρου, αλλά των πρακτικών οι οποίες οδήγησαν σε αυτή την υποψηφιότητα. Το τελικό αποτέλεσμα δείχνει ότι για να περπατήσει εκείνη η υποψηφιότητα χρειάστηκε μια σύμπραξη, θέλω να πιστεύω, συγκυριακή και στο πόδι, και οι παθογένειές της θα φανούν πάρα πολύ σύντομα, όπως ήδη άρχισαν να φαίνονται από την επόμενη μέρα. Και ότι πολύ σύντομα δυστυχώς θα ξαναμπούμε σε μια διαδικασία να ψάχνουμε να βρούμε ομοψυχία και ομοφωνία στα συμβούλια της Λίγκας. Υπάρχει ήδη μια ανακοίνωση Παναθηναϊκού κατά Ολυμπιακού. Υπάρχει ήδη μια τοποθέτηση του Ευαγγελίου Μαρινάκη κατά του Μελισσανίδη.
νομίζω ότι βαίνει καλώς. Ότι τα πράγματα θα είναι αναμενόμενα. Ναι, θα κυλήσουν όπως τα περιμέναμε. Ναι, και επειδή, επειδή συζητήθηκε, ας πούμε, όταν το είπαμε αυτό, ότι τέτοιου είδους συμμαχίες τις επικρίναμε και μας θύμισαν ότι και εμείς χρειάστηκε να συμμαχίσουμε στο παρασκήνιο ή στο προσκήνιο του ποδοσφαίρου στα θεσμικά όργανα με κάποιες άλλες ομάδες. Εγώ πάντα θα λέω και πάντα θα υπενθυμίζω τη δήλωση του Σαββίδη το 2015 στο περιοδικό του ΠΑΟΚ, ο οποίος έλεγε ο άνθρωπος και, και ακόμη εξακολουθεί ότι εμείς δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα με κανέναν, ούτε μας ενώνει κάτι ιδιαίτερο με κάποιον. Έχουμε κάποιες αρχές, όποιος συμφωνεί με αυτές τις αρχές στις οποίες είμαστε επίμονοι, εμείς ζητάμε πράγματα που είναι προς το καθαρό ποδόσφαιρο, ζητήσαμε VAR, ζητήσαμε ξένους διαιτητές, ζητήσαμε πράγματα που σιγά σιγά άρχισαν να γίνονται, αλλά όλοι έχουν ξεχάσει ποιος ανακοίνησε όλη αυτή την ιστορία. Εμείς λοιπόν έχουμε ένα πλαίσιο αρχών. Όποιος συμφωνήσει με αυτές είναι φίλος μας. Όποιος είναι απέναντι σε αυτές είναι απέναντι στο καθαρό ποδόσφαιρο, άρα δεν είναι φίλος μας. Δεν αλλάξαμε εμείς ποτέ τη θέση μας. Το αν αλλάζουν οι συσχετισμοί γύρω μας, αλλά τώρα πια δεν έχει και τόση σημασία, γιατί ο ΠΑΟΚ έχει οχυρωθεί πάρα πολύ καλά. Έχει ξεκάθαρη άποψη, είναι συσπηρωμένος, που ήταν το βασικό μας πρόβλημα μέχρι εκείνο το σημείο. Συσπηρωθήκαμε και έχουμε μία άποψη και μία δυνατότητα να λέμε την άποψή μας πολύ ισχυρότερη από ό,τι είχαμε. Νομίζω ότι και σε όλες τις ομάδες ένα μετριοπαθές κοινό, αυτοί που δεν είναι στα κάγκελα, ας πούμε, βλέπουν ότι ο ΠΑΟΚ έχει βοηθήσει προς την ανάπτυξη του ποδοσφαίρου και βλέπουν ότι και το πρώτο του πρωτάθλημα μετά από 34 χρόνια το παίρνει χωρίς την παραμικρή σκιά και αμφισβήτηση. Μόνο λογοτομημένος μπορεί να αμφισβητήσει την καθαρότητα του φετινού πρωταθλήματος. Νομίζω ότι είμαστε σε ένα δρόμο που όλο και περισσότεροι θα αρχίσουν να συμφωνούν μαζί μας αναγκαστικά, γιατί δεν μπορείς να διαφωνείς με το καθαρό και αξιόπιστο ποδόσφαιρο. Έχουμε από τη μία τον πρόεδρο του Ολυμπιακού να ζητάει να μπει στην Τούμπα εντός γηπέδου, ενώ απαγορεύεται. Στο γήπεδο που ουσιαστικά μεγαλομέτωχος της ομάδας είναι ο Ιβάν Σαββίδης, ο οποίος αυτοτιμωρείται εμφατικά όλο τον χρόνο. Πώς μπορεί να βρεθεί μια κοινή πρακτική, μια κοινή πολιτική, μια κοινή γραμμή όταν μιλάμε για τέτοια απόσταση νοοτροπίας και κουλτούρας μεταξύ των δύο ομάδων? Εντάξει, δεν είναι οι δύο ομάδες. Εδώ είναι το λάθος. Δεν μπορεί να... Μεταξύ δύο μεγαλομετώχων. Ναι, δεν μπορεί να χρεώνει τον τελευταίο φίλαθλο, ας πούμε, μιας ομάδας ή όλους τους φιλάθλους μιας ομάδας για την πρακτική του μεγαλομετόχου, τη διοίκηση, του εκπροσώπου τύπου του. Έτσι, ούτε αν ο Κυριάκος είναι ηλίθιος και λέει βλακίες, δεν φταίει ο Παοξής φιλάθλος που είμαι εγώ εδώ, δεν με έβαλε ο φιλάθλος. Θέλω να πω ότι εντάξει, μην τα μπλέκουμε, δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι. Φαντάζομαι και εσύ έχεις φίλους Ολυμπιακούς και εγώ έχω φίλους Παναθηναϊκούς και Εκτήγες και Αριανούς κτλ. Και μπορούμε να πιούμε ένα καφέ και να κάνουμε πλάκα για το ποδόσφαιρο μέχρι και να μαλώσουμε μέχρι ένα σημείο, τέλος πάντων. Δεν θα πιαστούμε τη φακέρια. Γενικά λοιπόν, να μην μπλέκουμε τις ομάδες, τους συλλόγους που εκφράζουν κάτι ευρύτερο με τα πρόσωπα που μπορεί να είναι. Όσο για αυτά μια τα πρόσωπα λοιπόν ελέγχουν μεγάλα κλαμπ και ιστορικά κλαμπ. Λοιπόν, έχουμε κάνει λοιπόν, έχει γίνει ένα πολύ μεγάλο βήμα για να μην τα ξεχνάμε αυτά τα πράγματα και είμαστε σε μια. Έτσι, σε μια διαδικασία που γκρεμίστηκε ένα παλιό καθεστώς και τώρα χτίζεται μια καινούργια δομή για το ελληνικό ποδόσφαιρο, ελπίζουμε καθαρή και προς τη σωστή κατεύθυνση. Αυτό δεν σημαίνει ότι από την εποχή του γκρεμίσματος μέχρι να νοικοδομηθεί ένα υγιές ποδόσφαιρο δεν θα υπάρχουν σημεία τριβής. Λοιπόν, το ότι υπάρχουν διαφορετικές φιλοσοφίες, το ότι, ότι υπάρχει διαφορετική ηθική, αισθητική, όπως θέλετε πάρτε το, νομίζω ότι στο τέλος όλα αυτά πρέπει να υποταχθούν κάτω από πολύ ισχυρούς κανόνες και νόμους στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι χτίζεται αυτό το πράγμα. Δεν είναι απόφαση των μεγαλομετόχων μόνο. Θέλω να πω ότι ο συνεταιρισμός που σας λέω ότι πρέπει να έχει Ομόνοια θα έπρεπε να λειτουργεί προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν βλέπω έμπνευση σε αυτό το πράγμα ιδιαίτερη. Θα πρέπει να γίνουν πιο τολμηρές οι τομές. Αλλά γενικά νομίζω ότι οι κανόνες και οι νόμοι, εφόσον τηρηθούν για όλους απαρέγκλητα, δεν έχει σημασία αν οι μεγαλομέτοχοι μεταξύ τους συμφωνούν, διαφωνούν, ταιριάζουν ή όχι. Οι μεγαλομέτοχοι είναι για να αναπτύσσουν τις ομάδες τους και να καθίσουν σε ένα τραπέζι για πολύ κομβικά και κεντρικά ζητήματα, ώστε να μπουν νόμοι και κανονισμοί στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό είναι το βασικό. Ως στέλεχος μιας ποδοσφαιρικής νομικής εταιρείας, δεν αισθάνεσαι ότι είναι σχεδόν ντροπή να επιβάλλει η πολιτεία
τον τρόπο που θα λειτουργήσουν ο συνεταιρισμός μέσα από... ενώ υπάρχουν ήδη έρευνες που λένε ότι πρέπει να οδηγηθεί σε μια συγκεκριμένη μορφή στα χέρια της Λίγκας. Και έρχεται η πολιτεία και επιβάλλει αυτές τις έρευνες. Εμένα αυτό είναι το θέμα μου. Πώς μπορεί αυτή η λογική... Και σε αυτό δεν θέλω. Και σε αυτό δεν θέλω να είμαστε κάθετοι, γιατί η πολιτεία, ας πούμε, στην προσπάθεια κάθαρσης έχει πολύ μεγάλο ρόλο και είχε πολύ μεγάλο ρόλο και πρέπει να έχει πολύ μεγάλο ρόλο. Στο να τηρεί την νομιμότητα έχει πολύ μεγάλο ρόλο. Υπάρχει το αυτοδιοίκητο, υπάρχει το τι μορφή θέλουμε να έχει το πρωτάθλημα μας, το ποδόσφαιρο μας, η κάθε ομοσπονδία και η κάθε λίγκα μπορεί να το ορίσει. Αλλά στο να τηρεί την νομιμότητα, στο να μπαίνουν νόμοι, κανόνες, ανάμεσα στις ΠΑΕ, νομίζω ότι έχει πολύ σπουδαίο ρόλο η εκάστοτε, έτσι, η πολιτεία. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να βρούμε τους δρόμους συμφωνίας, όχι τους δρόμους διαφωνίας. Νομίζω λοιπόν ότι δεν είναι τόσο λάθος η πρόταση που μπορεί να κάνει, ας πούμε, ένα κρατικό κανάλι, όσο ο τρόπος που αποδέχεσαι μια πρόταση ή ο τρόπος που προκειμένου να βρεις τα λεφτά επιβίωσή σου μπορεί να υπογράψεις τα πάντα, να παραχωρήσεις τα πάντα. Άρα λοιπόν το ότι κάποιος ζητάει να τηρηθούν κάποιες συμφωνίες δεν είναι πρόβλημα μόνο από τη μία πλευρά εκείνο που πρότεινε τις συμφωνίες, είναι πρόβλημα και των υπολείπων που τις δέχτηκαν. Ασφαλώς εμένα δεν μου αρέσει, ας πούμε, για παράδειγμα, ένα πρωτάθλημα 14 ομάδων. Το θεωρώ ότι είναι μικρό πρωτάθλημα, αλλά είναι προσωπική μου άποψη. Μπορεί να γίνει ένα εκπληκτικό πρωτάθλημα με 14 ομάδες, όπως μπορεί να γίνει ένα εκπληκτικό πρωτάθλημα με 18 ομάδες. Αρκεί να τηρούνται νόμοι, οι ομάδες να έχουν έσοδα, να έχουν κάποια κριτήρια για να παίζουν στην αλφαθνική και να μην είναι απλά το θέμα του φέρτε μας τα λεφτά του συμβολέου τώρα, γιατί και εγώ είμαστε να πληρώσουμε συμβόλαια να μην έχουμε προσφυγές. Και δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Και ο άλλος να τα δίνει. Άρα λοιπόν το γενικό πλαίσιο της συμφωνίας δεν είναι πρόβλημα. Τα πρακτικά ζητήματα, το πώς γίνονται οι συμφωνίες, αν γίνονται στο πόδι ή αν γίνονται με ανάλυση, ναι, εκεί πρέπει όλοι να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν έχουν τα παιδιά να ρωτήσουν κάποια πράγματα. Μας έχει καλύψει πάρα πολλά πράγματα ο Κυριάκος. Εσύ τι θα κάνεις το καλοκαίρι? Διακοπές. Ας τις διακοπές, ξέρουμε τις δίμηνες διακοπές σου όσον αφορά στον ρόλο σου στον ΠΑΟΚ. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι γενικά το πιστεύω αυτό σε όλες τις θέσεις, ότι πρέπει σιγά σιγά, όχι σιγά σιγά, πρέπει κανονικά να αυτοπεριορίζεσαι και να μην αφήνεις να γίνεσαι σύχαμα, να προσπαθούν να σε διώξουν με έναν ευγενικό τρόπο. Καλό είναι να φεύγεις σε μια στιγμή που σου λένε να μείνει, σε ένα πικ. Εγώ νομίζω ότι το πικ είναι αυτό. Θέλω, η αλήθεια είναι, να σταματήσω από αυτό το ρόλο στο ποδόσφαιρο και θα δούμε. Υπάρχουν ανοιχτές συζητήσεις, αλλά δεν αφορά και κανέναν τώρα αυτό. Πώς δεν αφορά κανέναν? Καλά, μην νομίζεις, όλοι ρωτάνε γενικά. Αφορά, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Κλείνεις 20 χρόνια στον ΠΑΟΚ. Ναι, από το Δεκέμβρη του 99. Έχεις μετρήσει πόσους προέδρους έχεις φάει? Είναι, ναι. 14 τους είχα αφήσει μια εποχή. Οι πρόεδροι είναι μετρήσιμοι, οι προπονητές και οι παίκτες είναι λίγο, είναι λίγο χαοτικό το νούμερο. Εντάξει, Κυριακό, καλή χώρα της λοιπόν. Δημοσιογράφος να δεις, Σταύρο μου, πώς σου έφαγα. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι κανένα γνωστό μου. Εντάξει, πλάκα κάνω, πλάκα κάνω. Καλή τύχη λοιπόν στην μάχη με τον Ιβαλιακό. Καλή υπομονή βασικά μέχρι την Κυριακή. Εντάξει. Και Δευτέρα... Το μυαλό μας λίγο όλοι να πάρουμε το μάτι, έτσι. Αυτό είναι. 100% εκεί είναι. Ναι, δηλαδή τα κατσαβίδια και οι καρύκλες, αυτό λίγο με τρόμαξε. Να αφήσετε την Τούμπα και θα δουλέψει. Να ψάχνουμε, ναι. Το κεντρικό μήνυμα της συζήτησής μας είναι ότι η Τούμπα θα είναι λειτουργική και από τη Δευτέρα. Πολύ περισσότερο με άγχωσε για το πώς μπορεί κάποιος να περάσει κατσαβίδι από τον έλεγχο. Θα πονάει λίγο. Δηλαδή να προσέξει ο κόσμος, να μην έχουμε κάποιες ιδέες στο πώς. Και να πούμε όχι, Κυριάκο, στην οτροπία, έλα μωρέ, θα πάμε και χωρίς εισιτήριο. Δηλαδή αυτά είναι σοβαρά, θέματα. Επίσης, αυτά είναι σοβαρά θέματα. Είναι πολύ σημαντικό γιατί έγινε τώρα. Έχουμε πάρει το OK από το Δήμο και θα στηθεί γιγαντοθόνη στον Λευκό Πύργο. Από νωρίς για να αποφορτιστεί λίγο και από η κατάσταση και από ανθρώπους που δεν έχουν εισιτήριο και θα παίξουν την τελευταία τους ζέρια να έρθουν στο γήπεδο. Παιδιά, δεν υπάρχει πιθανότητα να ότι όποιος έχει εξασφαλίσει, πραγματικά σας μιλάω και το λέω και στους φίλους μου, είτε για να μην τους παίρνω ένα τηλέφωνο, μην με παίρνετε άλλο, δεν σηκώνω τηλέφωνα πια, δεν έχω. Ο Μάκης ο Γκαγκάτσης, τόσο εξαιρετικός τέλεχος του ποδοσφαίρου, έχει κάνει και ένα άλλο καλό στον ΠΑΟΚ, σας το λέω, αυτό μας έσωσε. Έχει βάλει ένα περιορισμό σε όλους μας, δεν μπορούμε να πάρει κανένας μας πάνω από ένα-δύο εισιτήρια για προσωπικές του ανάγκες, έτσι ώστε να αποφεύγουμε και αυτό λίγο το ζόρισμα.
Άρα λοιπόν να τον ευχαριστήσουμε και γι' αυτό, γιατί λέμε κατευθείαν όχι και τελειώνει η υπόθεση. Στο Λευκό Πύργο. Έχουμε. Όλοι εκεί ευκαιρία. Ναι. Εντάξει, είναι δύσκολο και φάνηκε ωραία. Φάνηκε ωραία, γιατί και αν όλα πάνε καλά, η ομάδα θα καταλήξει εκεί. Δηλαδή, οπότε και εκεί θα πάνε. Αυτοί που θα πάνε από νωρίς εκεί έχουν το προνόμιο, ας πούμε, να έχουν την καλύτερη θέση στα πανηγύρια. Είναι δύσκολο να μένει κάποιος εκτός. Εγώ έλεγα σε φίλο μου χθες ότι ο Ιβάν Σαββίδης έμεινε εκτός ένα χρόνο. Ναι, ακριβώς. Πολύ ωραίο. Μακάρι να ήταν Τούμπα με 50.000 κόσμο, αλλά δεν μπορούμε να παίζουμε Κυριάκο με θέματα ασφαλείας. Δηλαδή, άλλο να έχει 10 υπεράριθμους και άλλο να είναι 1.000, 2.000, 3.000. Αυτά δεν γίνονται, νομίζω. Έτσι. Σε ένα γήπεδο παλιό, εντάξει. Και φαντάζομαι ότι όλη αυτή η ταλαιπωρία, η φετινή ανθρώπων που έχουν αποφασίσει να έρχονται στους αγώνες, θα οδηγήσει σε μία καλοκαιρινή ταλαιπωρία, αλλά τουλάχιστον θα είναι μία και έξω. Έχω την εντύπωση ότι την επόμενη χρονιά τα διαρκεία, αν τα αφήσουμε ελεύθερα, θα καλύψουν όλο το γήπεδο, οπότε δεν θα βγάζουμε εισιτήρια. Ναι, αναμενόμενο αυτό. Έγινε, Κυριάκο. Ευχαριστούμε, Κυριάκο. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Τα λέμε. Bye. Ήταν υπεύθυνος επικοινωνίας της ΠΑΟΚ, Κυριάκος Κυριάκος. Έλυσε τη σιωπή. Εντάξει, έλυσε τη σιωπή. Τα απάντησε. Απάντησε όλα, ρε Σταύρο. Έδωσε απαντήσεις. Έδωσε απαντήσεις. Θα τη φτιάξω το λίγο. Ήταν ουσιαστικός. Είπε αυτά που έπρεπε να πει. Έστειλε τα μηνύματά του. Αποκάλυψε για την γιγαντοθόνη. Εδώ πρώτη φορά. Αυτή τώρα έγινε. Η ευχές θα είναι γνωστό χθες ότι θα μεταδοθεί και από το Open. Αποκάλυψε πρώτον. Ότι δεν είναι τελευταίο παιχνίδι της Τούμπας, παιδιά. Ποιος το έγραψε αυτό? Γράφει και καλά πλάκα κάνει. Κοίταξε, εγώ στον τοίχο μου έχω δει 30, 40, 50 φίλους. Ναι. Ο ένας δίνει οδηγία στον άλλον. Τι κατσαβίδι να πάρουνε, πάρε το 14 και πάρε το 13. Ναι. Αυτές οι βλαχές, παιδιά. Λόγω των προηγούμενων μέσων που δούλευες. Είναι λογικό. Όχι, Σταύρο, είναι γνωστή φίλη. Όχι, Σταύρο, του έχει και εσύ. Είναι γνωστή φίλη του ΠΑΟΚ. Απλώς κουβαλάνε λίγο μια. Εντάξει, οκ. Μια ελαφρότητα θα τη χαρακτηρίζαμε. Ισχύει ότι πολλοί σκέφτονται ότι το τελευταίο και. Δεν είναι το τελευταίο, το λέω εδώ και 5 μέρες. Δεν είναι το τελευταίο μάτς. Δεν χρειάζεται να ξυλώσουμε την Τούμπα. Και να ψάχνουμε να βάζουμε χορτάρι τον Ιούλιο και καρεκλάκια. Να φυσάμε το σπόρι για να πάρει γρήγορα. Ή να κάνουμε εκείνα το National Geographic που βάζουμε μια κάμερα και μεγαλώνει γρήγορα το λουλούδι. Πονάς, εδώ πονάς. Έλα, πες τις άλλες αποκαλύψεις, πες άλλες. Αποκάλυψε αυτό λοιπόν. Δεν κλείνει Τούμπα Δευτέρα, παιδιά. Δεν την ανατινάζουμε Τρίτη πρωί. Θα παίξουμε και ευρωπαϊκά το καλοκαίρι. Ωραία. Δεν θα έχουμε. Αφήστε ήσυχες τις καρέκλες. Και τα χορτάρια και τα τσιμέντα. Και τα σημεία και του κόρνερ και τις εστίες και όλα. Δεν θα έχουμε Μαντόνα. Όχι, χωρίς Μαντόνα Britney Spears. Δηλαδή για το Θεό. Θα είναι μια συναισθηματική τελετή, δεν θα έχει κάποια υπερβολή. Θα έχει ουσία καταρχάς. Ουσία. Θα κλαίμε όλοι μαζί σουλωμένοι. Δεν θα είμαστε σουλωμένοι. Το λέει και το ξαναλέει και το ξαναλέει. Εσύ δεν θα σουλωμένοι. Πέρνα. Εγώ θα κάνω ξεκάθαρα σουλωμένος μετάδοση. Θα πάω κάγκελο. Σοβαρέψου. Το μήνυμα που περνάμε με τον Κυριάκο, ποιο είναι? Πρώτο το παιχνίδι και μετά όλα τα άλλα. Τι είσαι ρωμένος? Και τι θα κάνω, θα βάλω ένεση αλκοόλ για να με πιάσει γρήγορα μετά το παιχνίδι? Θα γίνει μια προεργασία. Δεν θα έρθω και δεν θα κοίτομαι. Θα περπατάω. Μπορούμε μετά τη μετάδοση. Και μετά τη μετάδοση. Πώς κάνω στην Αμερική με το Σολίνα που ρουφάνε? Δεν το έχω δει αυτό στο ίδιο. Είναι το παρελάκι της μπίρας, Σταύρο. Είναι ο Σολίνας. Και καταναλώνεις αλκοόλ μέσα σε 2 λεπτά όλο το βαρελάκι. Κατευθείαν, περνά σε άλλη φάση. Καλύπτει. Δεν χρειάζεται. Αυτό πιάσανε την Κέρκυρα, κάτι τέτοια. Πάντα τα έχει, και εδώ τα έχει. Στο σοκάρο, εντάξει. Τέλο πάντων, χορηγή μα! Ρίτσε Καζίνο, το Σταύρο. Σουρούμε. Τι ωραία πράγματα. Λοιπόν, σήμερα και αύριο στο θέατρο Βεργίνα, του Ρίτσε Καζίνο, τελευταίε παραστάσει τη κυρία Επιθεώρηση. Κλείνει ο κύκλο μια ακόμα μοναδική παράσταση, ενό μοναδικού σόου που φιλοξένησε. Το θέατρο Βεργίνα, Παρασκευή και Σάββατο. Όσοι δεν έχετε απολαύσει την κυρία Επιθεώρηση ή όσοι θέλετε να το κάνετε για δεύτερη φορά, κλείστε γύρω στα εισιτήριά σας, ticketservice.gr, καταστήματα public και φυσικά στα ταμεία του καζίνο όλο το 24ωρο. Δεν είναι υποχρεωτική, είναι προαιρετική είσοδο στο Ρίτζι Καζίνο Θεσσαλονίκη. Δεν απαιτείται εισιτήριο εισόδου, πρέπει να είστε πάνω από 21 ετών. Δεν υπάρχει όριο ηλικίας αν θέλετε να πάτε απλά στο θέατρο Βεργίνα και να παρακολουθήσετε και να απολαύσετε την κυρία Επιθεώρηση. Η φοβερή και τρομερή αναδομό είναι μαζί μας. Αν θέλετε να ανακαινήσετε το σπίτι σας ή τον επαγγελματικό σας χώρο, η κατάλληλη επιλογή είναι η αναδομό. Εθνικής Αντίστασης 171 στην Καλαμαριά τα γραφεία, για να πάτε εκεί να μιλήσετε από κοντά με τους ανθρώπους στον αναδομό. Οι πιο κατάλληλοι συνεργάτες που θα φτιάξουν όλα όπως πρέπει, με συνέπεια στο χρονοδιάγραμμα. Και φυσικά Στοίχημαν, ο μέγας οργός του ΠΑΟΚ, είναι εδώ μαζί μας. Μεγάλη γκάμα επιλογών σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, τένις και φόρμουλα. Πολλές οι επιλογές, οι καλύτερες αποδόσεις της αγοράς.
πραγματικά. Live Casino όλη τη διάρκεια τη ημέρα για να δοκιμάσετε και εκεί την τύχη σα. Και φυσικά το σερί το οποίο επιστρέφει και είναι στη διάθεσή μα. Πάμε στο διάλειμμα να επιστρέψουμε με τα ποδοσφαιρικά τα υπόλοιπα και σιγά σιγά καλέσουμε και τον Ραφαήλ να μα πει τι γίνεται στην Ιερά Πέτρα. Εδώ είμαστε. Ωραία πράγματα συμβαίνουν εκτό αέρα. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Ήρθε ο ξαδερφό μου, το καμάρι τη Σταυρούπολη, ο οποίο πραγματικά ψήριζε όλο τον κόσμο από 2 χρόνια και μετά, από να περπατούσε. Το καμάρι τη Σταυρούπολη. Δηλαδή πήγαινε γιατί του έλεγε, δεν πήγαινε για τσιγάρα. Έδινε 100 δραχμές τότε, είχα κάνει 65 δραχμές. Ναι. Δεν υπήρχαν ρέστα ποτέ. Ήταν λάτρε του γυλοποίηση. Ωραία. Εντάξει, δεν σε έκλεβε χωρί να βλέπει. Στα μούτρα. Το ήξερε. Τίμιο. Ναι, τίμιο. Πάνω απ' όλα τιμιότητα. Τίμιο. Ήξερε ότι άμα φύγει το κατοστάρικο δεν γυρνάει. Τίποτα. Μόνο γνώσεις, τσιγάρα. Και πάλι ευχαριστώ να πει πώ ήταν τα τσιγάρα. Ωραία. Βασικά. Τίμιο όμω. Μια φορά τόλμησε να μου πει, έγινε Ολυμπιακό λέει. 7 χρόνια ήταν αυτό, 10 εγώ. Τον πάτσε το κεφάλι κάτω. Ναι. Ξύλο, ρε, λέει το. Είχε άγχος και αυτός μάλλον. Άλλαξε. Αγχώθηκε στιγμή. Άλλαξε. Δεν ξέρω ότι. Μόνο για να πάρει λεφτά μου το εκβίαζε. Τελικά δεν του λειτουργήσε. Πάτσε το κεφάλι κάτω, μετά εκδρομές κανονικά. Ξύδια αυτά. Βλέπεις, χωρίς να αποκαλύψουμε ποιος το γράφει και ποιος και τι, γιατί. Κάτι πολύ χρήσιμο λέει για τις 21 Απριλίου. Μην αποκαλύψεις τον αέρα, δεν χρειάζεται, αλλά είναι πολύ. Δεν είναι. Κάτι εντάξει, χρήσιμο. Εντάξει. Εντάξει. Αυτό που λες για τον ξάδερφό που είναι Ολυμπιακός, γνωστός μου, όχι φίλος μου, το παιδάκι του ηλικία 2-2,5, επίγνωση 0 το 2-2,5-3 χρονών, δεν. Κάποιος τον είπε Ολυμπιακός αυτά. Τι ομάδες είσαι Ολυμπιακός. Το παίρνει χωρίς φωνές, έξω την πόρτα, κλείσιμο η πόρτα και εγώ, ναι. Και με πολύ δημοκρατική διαδικασία, μέσα σε ένα τρίλεπτο το παιδάκι πήρε το μήνυμα, έγινε ΠΑΟΚ, άνοιξε η πόρτα, ξαναμπήκε μέσα. Παλιά μάρκα στον οδό, φίλος μας, που πρέπει να είναι στο Ζήθο τώρα, αν θυμάμαι καλά. Χωρίς καμία επίθεση στο παιδί, γιατί δεν πρέπει, δεν είναι τρόπος αυτός. Ωραία, αγόρι μου, αλλά δεν μπορείς να μείνεις μαζί μας. Και άνοιξε την πόρτα και το έβγαλε έξω. 6 δευτερόλεπτα μετά, τα πάντα άλλαξαν. Το παιδί συμμορφώθηκε. Το ξανασκέφτηκε. Ναι. Γρήγορο παιδί. Γρήγορο. Έκανε μια σύσκεψη με τον εαυτό του. Ναι. Βρώμα είμαστε. Σε παιδική μορφή. Και επέστρεψε. Έτσι πρέπει να γίνεται. Αγάπη, αν θα γίνεις μάνα λοιπόν, κάνω στην πορεία σου. Να σε πλήξει τι θέλει. Τι? Να σε πλήξει τι θέλει. Τι? Δεν υπάρχει δημοκρατία. Τη ζημιά την κάνω συνήθως όχι στον πυρήνα της οικογένειας, κάτι πατρεχάμενη δίπλα. Ο νονός, κανένας ξέμπαρκος. Χαστούκι, χαστούκι. Νονός, ρε. Νονό, προσέξει το πρώτο τι ομάδα είναι. Και δεν διαλέγεις νονά που λέει ότι να διαλέξει ότι θέλει το παιδί. Τι να διαλέξει θέλει το παιδί, τι είναι εδώ. Υπνικά. Με σοκάρει ώρες ώρες το εύρος των γνώσεών σου. Νίκα. Τέλος πάντων, ακούσαμε το. Τη κουλτούρα σήμερα είναι και το μαλλί, έτσι. Είμαι πέφτει η μπράτσα. Ο ποιητής φανφάρας. Ο σταύρος κουλτούρας, έλα. Μακραίνω το μαλλί, αγάπη, δεν είναι εύκολο. Το μακραίνω λίγο. Γιατί? Γιατί θέλω να φύγουν αυτά μπροστά, να πάνε πίσω, να ξυρίσω τα πλάγια. Μην το κάνεις αυτό. Να ξυρίσω, να τα συμμαζέψω, ναι. Και να φεύγει η φράντζα έτσι. Τι νομίζεις, γιατί? Γιατί έχω μαλλί και στην ηλικία μου όλοι είναι καράφλες. Ναι, θέλω να συνημερώσω όμως ότι δεν είσαι 15 χρονών. Δεν είναι 15 χρονών. Όπως έχουμε συνάδελφο που νομίζει ότι είναι 15 και έκανε δεν πίσω, ναι, μόνο τον κεραυνό του Μακουίν δεν έχει κάνει. Εντάξει. Για ποιο λες, το λατρεύει. Όχι, όχι. Ο Γρηγόρης είναι 30 είναι εσύ. Ποιος? Ποιον λες και εσύ. Θα σου πω στο διάλειμμα. Στο διάλειμμα, το διάλειμμα. Στο διάλειμμα, ωραία. Αγαπητός πολύ σε μένα. Α, ναι. Δεν είναι παιδιά αυτά, με το μαλλί εντάξει υπάρχουν κάθε ηλικία έχει το δικό της. Εντάξει, εγώ δεν είναι. Σε πολύ καλό στάδιο. Τι? Αλλά το ξύρισμα και αυτό και. Δεν ξύρισμα, κούρεμα κοντό είναι, πλάγια. Ναι, να μην ξεφύγεις λίγο. ASMC. Ωραία, αφού εκμερώσαμε τον κόσμο για το κούρεμα του Σταύρου. Μακραίνω το μαλλί. Κοίτα να δεις. Επειδή ξέρω ποιες φωτογραφίες μου κυκλοφορούν κάτω από τη Λάρισα. Φροντίζω, ρε αγόρι μου, να μην ανανεώσω και να έχω μια διαφορετική κόμη. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο για το μάτι τη Κυριακή. Βεβαίω. 4-2-3-1. Αποκλειστικά. Επιστρέφει ο Ακπομ. Το πρόβλημά μας στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι ο Ακπομ έχει το χέρι του και πέφτει εύκολα. Ναι, αλλά αντέχει τον πόνο. Ποιος αντέχει τον πόνο? Δεν το καταλαβαίνει τόσο πολύ, πονάει τόσο. Οπότε αντέχει τον πόνο. Α. Ναι.
Η ομάδα λογικά θα παίξει με τον Γιαννούλη στα αριστερά, μια και ο Βιερίνια είναι εκτός. Οι άλλοι γνωστοί. Νομίζω θα πάμε με Σάχοφ, Ολιβέιρα. Ο Κάνιας είναι καλά. Προπονείται κανονικά. Κάνιας εγώ θέλω. Ας το Σάχοφ λίγο ξεκουραστεί. Λίγο ο Ολιβέιρα συνέλθει. Δεν ήταν καλά στη Λάρισα. Θα μου πεις τώρα σε εκείνο το γήπεδο. Ποιος ήταν καλά. Πώς να... Γενικά ο Ολιβέιρα έχει τεράστιες διακυμάνσεις στην απόδοσή του. Ένα δείγμα ότι θέλει λίγο μια ισορροπία. Τη χρειάζεται. Αυτός που δεν έχει διακυμάνσεις και πάει μόνο προς τα κάτω είναι ο Ζαμπά. Οπότε καλό είναι να πάει προς τα πάνω λίγο. Ναι. Δηλαδή και στη Λάρισα. Θυμάσαι τη φάση που πήγε στα δεξιά και ούτε πέρασε τον αντίπαλο, ούτε έκανε σέντρα. Μπερδεύτηκε μόνος του, βγήκε με την μπάλα εκτός. Δεν. Τέλος πάντων, θα συνέλθει ο Ζαμπά. Πιστεύω ότι στο μυαλό του είναι. Ο Πέρκας θα παίξει. Ο Μπίσεσβαρ θα παίξει. Mm-hmm. Ο Λιμιός θα παίξει. Ο Λιμιός. Ναι. Μπορεί να παίξει ο Ζαμπά. Θεωρώ ότι θα δώσει. Και εγώ Λιμιό βλέπω. Θεωρώ ότι θα δώσει Λιμιό το δικαίωμα να παίξει. Νομίζω θα μοιράσει παιχνίδι μεταξύ Λεβαδιακού και Τρίπολη στους δύο. Μία ο ένας, μία ο άλλος. Α, επειδή είναι τη Μεγάλη Πέμπτη, ναι. Εκεί όντως με Λιμιό πιο πιθανό. Πιο πιθανό είναι γιατί έχει καλύτερη αμυντική ισορροπία. Ναι. Παίζει και αυτό σωστά. Ναι. Καλά είμαστε. Εντάξει, υπάρχουν και επιλογές. Ακόμα και έτσι. Εντάξει, κοίτα, η επιλογή, η έλλειψη του Καντουρί, η έλλειψη του Βιερίνη, η έλλειψη του Μαουρίτσιου, η έλλειψη του Βέρμπλουμ. Δηλαδή, εντάξει, το Βέρμπλουμ πόσο τον είδαμε, ρε Στέργιο. Ναι. 1,5 μήνα ενεργό τον είδαμε, ουσιαστικά, μέχρι να ξεκινήσει, να βρει ρυθμό, να πάρει ένα παιχνίδι, να κάνει, να βρει... Δεν, τίποτα όχι. Ένα μήνα κανονικό τον είδαμε και πάλι είχε περιθώρια να βρει καλύτερο ρυθμό. Μου λένε, αν δεν το δω, δεν πιστεύω τίποτα βέβαια, ότι η αποθεραπεία του πάει πολύ καλά και ότι του χρόνου στο ξεκίνημα θα είναι έτοιμος. Μακάρι, λέω εγώ, αλλά... Δεν νομίζω ότι θα φτάσει ποτέ στα επίπεδα που ήταν στην Τζέσικα πέρσι. Ναι, θα φανεί. Εντάξει, αυτή είναι η αίσθησή μου, γιατί έτσι όπως τα έκανε ο ίδιος που άργησε να συμφωνήσει, δηλαδή έχασε πέρσι την προετοιμασία, ήρθε ο τραυματισμός, έχασε σχεδόν ένα χρόνο προπονήσεων και στα 33 του σωστά. Θα μπει να κάνει προετοιμασία, δηλαδή σε βαρύ κορμί... Δεν το ξέρουμε καλά όμως. Ας έχουμε μια επιφύλαξη. Καλά. Δεν είπαμε και τα κάλαντα μαζί του. Έχεις ναι, ρε παιδί μου. Ναι. Μπορεί κάνοντας προετοιμασία, αν επιστρέψει χωρίς να έχει το παραμικρό θέμα, αν κάνοντας προετοιμασία, μπορεί μακάρι και να είναι. Μακάρι να έχουμε εμείς άδικο που αμφισβητούμε το κατά πόσο θα είναι έτοιμο. Ναι, αυτά που λες έχουν απόλυτη λογική. Αυτοί και... ναι. Που μας είπαν ότι θα είναι καλά. Η εμπειρία του είναι δεδομένη, η προσωπικότητά του είναι δεδομένη, τα στοιχεία του είναι γνωστά. Εκεί που θα καίει η μπαλίτσα το καλοκαίρι χρειάζεται εμπειρία. Και θα κάνουμε και μια κουβέντα για το μεταγραφικό σχεδιασμό μετά το διάλειμμα. Που νομίζω ότι σιγά σιγά αρχίζει να προχωράει. Να φαίνεται το τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε σαν οργανισμός. Ο Ενρίκε είναι πιθανό να επιστρέψει νωρίτερα. Τι εννοείς? Είναι πάει καλά. Δηλαδή από σήμερα ξεκινάει. Βασικά στις 11 ήταν προπόνηση. Ήταν να ξεκινήσει σήμερα τρέξιμο. Αλλά ξέρεις πόσο έχουμε σήμερα. Ξέρω πόσο έχουμε σήμερα. 19. Έχει άλλες δύο εβδομάδες. Το τελευταίο παιχνίδι είναι 11 Μαΐου. 11 Μαΐου. Προλαβαίνει. 3-4 εβδομάδες έλεγαν στην αρχή. Μακάρι. Αλλά πάει καλά. Μια δηλαδή για τελικό. Ακού... Φαντάζει αλλαγή, κολοφσιά του 90 και κύπελο πάγου. Πάλι το ίδιο. Είναι λίγο. Εντάξει, το παλεύει ο Ενρίκε. Μα παλεύει γιατί εντάξει, θέλει να. Ξέρει ότι έχει μια. Δεν θέλει να τελειώσει έτσι. Καλά, άμα τον έχει στο μυαλό του ότι. Έχει στο μυαλό του ότι μπορεί και να μείνει. Μπορεί να βάλει στο τελικό 3 γκολ να μείνει. Ναι. Το πιστεύει κιόλα. Ναι, παιδιά, στο τελικό όμω, επειδή θα είναι τελικό, αν είναι να βάλει τα γκολ εσύ και να έχει δίπλα σίγουρη assist, δώσ' την assist. Καλά, εντάξει. Εντάξει, μην αρχίσει το μυαλό μα να μπαίνει. Καλά, να σκάνε να περάσουμε στην πρώτη φάση από την Τρίπολη και βλέπουμε. Είναι αυτό που είπε, καλό θα είναι να υπάρχει μια επιλογή ακόμα. Είναι αυτό. Και α αποφασίσει ο προπονητή. Όταν με το καλό έρθει η ώρα. Πάμε στο διάλειμμα μου για να δούμε. Λοιπόν, τη μετακόμισε. Έψαχνε σπίτι 6 μήνες. Ναι. Μετακόμισε και πού πήγε. Πού πήγε. Στη διπλανή πόρτα. Στη διπλανή πόρτα. Είναι ωραία όμως εκεί που μένει. Είναι ωραία εκεί που μένει. Δεν φεύγεις από εκεί. Αλλά έψαχνε σπίτι ο άνθρωπος. Δεν έχω σκεφτεί μια άλλη περιοχή. Δηλαδή. Ναι. Όχι, δεν ήθελε άλλη περιοχή. Ήθελε μεγαλύτερο. Εντάξει, το βρήκε δίπλα του, ρε Σταύρο. Δεν είναι ότι το βρήκε δίπλα του.
Ναι, τέλος πάντων, ναι, οκ. Ναι, okay, ναι. Είναι μια αστεία μετακόμιση στην ιστορία των μετακομίσεων. Είναι απλά, εγώ αν ήμουν Λουτσέσκου, αφού είναι στην διπλανή πόρτα, θα γκρέμιζα τη μεσοτυχία. Θα το έκανα ένα. Ναι. Και αυτό είναι μια επιλογή. Αλλά εκεί που μένει δεν φεύγει, οπότε εντάξει, όλα καλά. Ωραία περιοχή. Εκεί είναι ο επόμενο στόχο. Δικό σου. Ναι. Να πάρω αυτό που ήταν ο Λουτσέσκου. Ναι, σου ταιριάζει. Εκεί πραγματικά το ό,τι καλύτερο. Πόσο θα έχει, 10.000 ευρώ. Και παραπάνω. Να δώσει 200.000 ευρώ και γυρίσει να βγούμε. Παραπάνω. Όχι, ρε. Ναι. Δεν είναι νίκη. Σταμάτα. Είναι καλύτερα από νίκη. Να. Μα είναι καλύτερα. Αγάπη, δεν νομίζω να υπάρχει καλύτερο από νίκη. Ναι, έχει πει σε σπίτι η νίκη. Ναι. Να ναι, μπει ναι, μπροστά. Και θα σου πω και πού κιόλα. Αλλά... Εκτό. Αλλά ναι, είναι καλύτερα από νίκη. Όχι. Μόνο νίκη. Εγώ είμαι εκεί. Λοιπόν, θα πάμε στο διάλειμμα. Πάμε διχωρική. Νάξο είναι μαζί μα. Εντάξει, ο Σταύρος έχει πάρει καμιά 25 ζευγάρια σε τον τελευταίο χρόνο. Αλλά οκ. Okay. Έτσι είναι. Τσιμισκή μα στο τέλο στο νέο κατάστημα. Πλατεία Αγία Σοφία στο άλλο. Μετέρινιαν κόσμο. Πολλά στοκ. Τρία έχει κοντά του μόνο στέριο. Με εκτός παιδιά μέχρι και προσφορές που φτάνουν το 70%. Χαμός. Περάστε μια βόλτα. Και Ελευθέρως Βενιζέλος και nax.gr, συγγνώμη, με δωρεάν προστολή και αλλαγή σε όλη την Ελλάδα. Μαζί μας δεύτερη ώρα και ο Φτίκας, πλακάκια και είδη γηνής. Νέες προσφορές επιλεγμένα είδη για όλη την άνοιξη με προϊόντα τους μεγαλύτερους ισπανικούς και ιταλικούς οίκους. Με δωρεάν μεταφορά στο χώρο σας. Πολύ σημαντικό και αυτό. Και είναι η καλύτερη επιλογή για όσους θέλετε να κινήσετε μέρος ή και ολόκληρο το μπάνιο. Ο Φτίκας βρίσκεται από Όλωνος 37-39 κάτω Τούμπα, πάνω από τον κήπο του Καλού, τηλέφωνο 2310-905-503. Η Στίχημαν είναι μαζί μας, έχει πολλές επιλογές σήμερα, ανά την Ευρώπη και ανά τον κόσμο, εκατοντάδες ειδικά στοιχήματα ανά παιχνίδι. Και μπάσκετ και τα πάντα. Εύκολη πρόσβαση και γρήγορη και με ασφάλεια από κινητό, τάμπλετ και υπολογιστή, παίζεται στις καλύτερες αποδόσεις. Δοκιμάστε την τύχη σας και στο online καζίνο. Έχει ευκαιρίες και εκεί. Και αν είστε και λίγο τυχεροί, όπως κάτι γνωστή μας αγάπη, θα κερδίσετε σε 10 λεπτά πάρα πολλά χρήματα. Τι ωραία. Επίσης, εύκολη πρόσβαση στο online καζίνο από κινητό, tablet και υπολογιστή. Και θα το ξαναπώ, όσοι δεν το έχετε κάνει, κατεβάστε το Serie Application από είτε έχετε κινητό iOS είτε κινητό Android και με σωστές προβλέψεις και Serie προβλέψεων κερδίζετε μεγάλα ποσά που φτάνουν μέχρι και 100.000 ευρώ κάθε μήνα. Και Μπαρντόν Καφέ Μπαρ Στέργιο, το στέκει στον Εύωσμο που έχει γίνει συνήθεια για όλους. Ένας όμορφος, ζεστός και φιλόξενος χώρος για να πάτε από το πρωί να πιείτε τον καφέ σας και να καθίσετε μέχρι και το βράδυ για κοκτέιλ, ποτά και πολλές εκπλήξεις με events. Μεταλλείων Ταύρου 4 στον Εύωσμο, δίπλα στο πεζόδρομο των Μπαρντών. Ανεβασμένη ρυθμή και διασκέδαση όλη την ημέρα. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, τελευταίο 20 λεπτό σημερινό ΠΑΟΚ 24. Έχει προκύψει είδηση ότι ο Δέλλας τελείωσε τον Πανετολικό. Υπάρχει και ανακοίνωση του Έλληνα προπονητή. Υπάρχει μια αφημολογία ότι έχει συμφωνήσει με τον Όφη για 5 χρόνια. 5 χρόνια. Εδώ και 5 μήνες, 6 το ξέρω. Από το που άλλαξε το διοικητικό καθεστώς του Όφη. Υπάρχει μια τέτοια αφημολογία. Προφανώς τα κουκιά στον Όφη έχουν βγει. Δηλαδή μάλλον θα κερδίσει την Κυριακή. Το Αστέρα Τρίπολης που θέλει μία νίκη νομίζω, ναι, αγωνιστική για να σωθεί. Γι' αυτό είναι και τόσο χαμηλά ο άσος, είναι στο 1.60-1.67 κάπου εκεί κινείται. Mm-hmm. Ο Δέλλας ο οποίος λογικά από ό,τι ξέρω εγώ πάει στον Όφη. Ναι, έχει λογική. Ο Όφη ο οποίος παιδιά αν σωθεί φέτος δεν θα έχει καμία σχέση με τον Όφη που ζήσαμε φέτος. Θα είναι μία ομάδα Ευρώπης. Και με ποδοσφαιρική λογική. Ναι. Θα είναι μια ευρωπαϊκή ομάδα κανονική. Ναι. Να το έχετε κατά νου αυτό. Ειδικά όσοι κινούνται 4-5 θέση, να έχουν το νου τους ότι θα υπάρχει ένα ακόμη ένα σημαντικός παίκτης τέλος πάντων για αυτές τις θέσεις που οδηγούν στην Ευρώπη. Πάμε λίγο στα δικά μας. Στα δικά μας. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν πλέον ότι θα τελειώσει η σεζόν 11 Μαΐου, το ξέρουμε αυτό. Και θα ξέρουμε ακριβώς τις ημερομηνίες που θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι και βέβαια τις απαιτήσεις που θα υπάρχουν. Διασκέδασα πάρα πολύ με την κουβέντα αν είμαστε στο δεύτερο ή τρίτο προκριματικό που κάναμε προχθές στο τσάτ. Είχα πάρει popcorn και την έβλεπα. Η Μπούντου με έψησε. Δεν σε έψησε ο Στέργιος. Δεν με έψησε ο Στέργιος. Καλά Σταύρο. Ίσως επειδή είναι γυναίκα με ψήνει πιο εύκολα.
Αυτή είναι ένα κοινωνικό ρατσισμό, αγάπη. Μόνο εσύ δεν μπορεί να με ψήσει ω γυναίκα, να ξέρει. Δεν σε ψήνω, δεν κάνω τον κόπο. Δεν κάνει προσπάθεια βασικά. Κάνω. Τόσο ναι, δεν κάνω τον κόπο. Βόδι, δεν γίνεται αυτό το πράγμα να συμβαίνει. Δεν με ενδιαφέρει να το κάνω, οπότε δεν το κάνω. Ωραία. Λογικά λοιπόν θα πάμε στο τρίτο προκριματικό, λέω εγώ. Λογικά, ναι. Λογικά. Αλλά θα πρέπει να παίξουμε 30 Ιουλίου. Και πάλι βέβαια στα play-off, στα γενέθλιά μου, 27-28. Ε, τι να κάνουμε που έχει τότε γενέθλια. Ε, τι δεν γίνεται, να, όλα τα γενέθλια τη μία τα κάνει στην Κοπεχάγη, την άλλη Κωνσταντινούπολη, την άλλη από εδώ. Σε χαλάει. Όχι, προκρίσεις έχουμε συνεχώς. Το 2020. Το μόνο κλαρίνο που κάναμε στα γενέθλιά μου εκτός έδρας ήταν στη Χέρεφεϊν. Μαύρα γενέθλια. Έτυχε μια φορά. Μαύρα γενέθλια. Έτυχε μια φορά. Ναι, στην Κοπεχάγη ήταν ωραία και στη γέφυρα, στέλνει, θυμάσαι. Φοβερά. Ε? Ωραία, πάμε στην πόλη. Και η ευσύ του έκαμε και. Νεράκι με δυσκολία. Το είχαμε βρει και το ξενοδοχείο, δε φίλε, όπως. Ωραίο σπίτι. Ωραία γειτονιά. Ωραία γειτονιά. Ο τίτλος υποκριματικός, η κλήρωση είναι 22 Ιουλίου. Τα πρώτα μάτια είναι 8 Αυγούστου και 15 Αυγούστου. Στον τρίτο. Ναι. Και play-off είναι 22 Αυγούστου και 29 Αυγούστου. 29, μήπως βλέπεις το Europa League. Όχι, Σταύρο, βλέπω το Champions League. Βλέπεις σίγουρα το Champions League. Γιατί έχω 27-28 είδα. Ναι. Προχωρώ λίγο και θα σου πω, γιατί μπορεί να βλέπω και το... Μήπως από συνήθεια, ρε, αγόρι μου πήγε στο Europa, δεν κακό. Τι πάθαμε. Λοιπόν, πάμε πάλι. Πάμε πάλι. Πάμε πάλι. Τρίτος πραγματικός γύρος, 6-7 Αυγούστου και 13 Αυγούστου η revanche. Η κλήρωση 22 Ιουλίου και 5 Αυγούστου η κλήρωση το play-off. 20-21 Αυγούστου τα πρώτα παιχνίδια, 27-28 τα δεύτερα. Ωραία. Άρα είναι η δεύτερη τοποθέτησή σου αυτή που ισχύει. Ναι. Ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή είναι στο δεύτερο πραγματικό γύρο, αλλά έχουμε ακόμα δρόμο για να τελειώσει το Champions League και το Europa League. Τι δεν... θέλουμε στο Champions League? Άστο, τι θέλουμε, Σταύρο, άστο. Είναι για δύο κομμάτια ολόκληρε, δεν γίνεται. Ναι. Δεν μπορώ να πάρω 30 σενάρια. Ναι. Καλό θα είναι ένα απλό σενάριο. Ότι θα παίξουμε στο να μην το πάρει, να μην το πάρει η Tottenham και μείνει εκτός τετράδας, για παράδειγμα. Ας το πάρει και ας μείνει εντός τετράδας. Γενικά η Tottenham θέλω... δεν θα το πάρει. Ξεκινάμε τα βασικά. Ο τελικός είναι Άγιαξ Μπαρσελόνα. Μίλες, τώρα. Εντάξει, περίμενε. Περίμενε λιγάκι. Έχει κλαρινάκι. Στο λέω από τώρα. Παρότι είναι δύο ομάδες με την ίδια καταγωγή. Πάντως τη στιγμή που μιλάμε, μετά και τα χθεσινά μάτια του Europa League, που δεν έχει τόσο σημασία, αλλά έχει λίγο σημασία για τον κάτοχο που μπαίνει στο Champions League, αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ είναι στον δεύτερο προκριματικό γύρο, στο μονοπάτι των πρωταθλητών. Θα αλλάξει μάλλον αυτό, θα πάμε στον τρίτο, αλλά δεν θα είναι και εντελώς απίθανο να ξεκινήσει ο ΠΑΟΚ από τον δεύτερο προκριματικό γύρο. Ωραία. Λόγω της βαθμολογίας που έχει η Ελλάδα, πόσο πάει και είναι. Το σενάριο λοιπόν είναι να παίξουμε τέλη Ιουλίου. Ναι. Όχι 15, 16, 17 εκείνες τις τραγικές μέρες. Που δεν έχουμε χωνέψει ακόμα όσα παίρνουμε από τα τοπικά σούπερ μάρκετ της Ολλανδίας και πάμε κατευθείαν να παίξουμε. Ο δεύτερος είναι 23-24 Ιουλίου, 30-31 Ιουλίου. Βρώμα η δουλειά. Πάμε για Αύγουστο λοιπόν, που σημαίνει αυτομάτως ότι θα ξεκινήσει η προετοιμασία 1 Ιουλίου. Ναι. Θα έχει πάλι δύο ταξίδια. Μας έχει πεθάνει οικονομικά ο Ράς Βανουτσέσκου. Παιδιά, από την τσέπη μας τα πληρώνουμε πλέον. Λυπηθείτε μας. Δεν παθαίνουν κάτι τα παιδιά. Ε, βάλτε και 15 μέρες να μην πηγαίνουμε πέρα δόθε. 400 ευρώ έχει το Ντίσσελντορφ. Πήγαινε έλα. Και βάλτε επί 2.800. Άλλο να κλείσει ξενοδοχείο για 8 μέρες και άλλο για 16. Άλλη τιμή παίρνει. Λυπηθεί. Δύο αμάξια να νοικιάσουμε. Πάλι άλλη τιμή, πάλι. Αλλά δεν ψήσουν τώρα που είναι το γούρι. Του πήγε έτσι πέρσι. Έλατε. Τέλος πάντων, η ομάδα χρειάζεται πολλούς παίχτες σε κομβικές θέσεις λόγω των τραυματισμών. Χρειαζόταν λιγότερους, είναι η αλήθεια. Αλλά όταν υπάρχει ερωτηματικό για την κατάσταση του Βέρμπουμ στην αρχή και είναι σίγουρα εκτός ο Μαουρίτσιο και ο Βιερίνια για ακόμη περισσότερο χρόνο, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι τα πράγματα αλλάζουν. Ήδη ο ΠΑΟΚ κοιτάει τις λίστες με τους ελεύθερους παίκτες, ποιοι είναι top παίκτες Champions League, γιατί αυτή τη στιγμή μιλάμε στο ρόστερ μας. Οι μόνοι που έχουν παίξει Champions League είναι ο Βαρέλα με τη Στεάουα, ο Μαουρίτσιο που είναι τραυματίας, ο Άντρε που είναι τραυματίας, ο Βέρμπλουμ που είναι ερωτηματικό. Άλλοι δεν ακούμπησαν Champions League. Δεν ξέρω, ο Άκπομαν έκανε καμιά συμμετοχή με την Άρσεναλ, όχι. Δύσκολα.
Άρα λοιπόν το πρώτο πράγμα, ο Ολιβέιρα που δεν ανήκει σε εμάς και θα δούμε αν θα ανήκει. Άρα ερωτηματικό και εκεί. Και νομίζω ο Μίσιτς. Δεν έπαιξε ο Μίσιτς, όχι. Με τη Διέκα δεν πήγαν ο Μίλους. Όχι. Άρα λοιπόν το πρώτο πράγμα που οφείλει να κάνει ο ΠΑΟΚ είναι να φέρει παίκτες που ξέρουν τη διοργάνωση. Ένα το κρατούμενο. Και δεύτερον, παίκτες οι οποίοι θα μπορούν να ηγηθούν άμεσα, να υπάρχει μια εμπειρία. Γιατί κακά τα ψέματα, δηλαδή να είναι over 28. Δεν μπορεί να πάει ο ΠΑΟΚ έτσι όπως είναι τα δεδομένα τώρα σε παίκτες προοπτικής. Άντε over 26, δηλαδή, για να μην το τεντώσω. Είναι και το 26-30 είναι παραγωγική ηλικία. Εντάξει, πλέον στο ποδόσφαιρο. Σίγουρα θα πάρει και παίκτες προοπτικής, σίγουρα θα αποφασίσει για το αν θα πουλήσει παίκτες ή όχι. Εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει ούτε μία στο εκατομμύριο πιθανότητα να μείνει κουλούρι στον ΠΑΟΚ. Υπάρχουν ήδη δύο φορ προοπτικής. Δεν έχει υπομονή ο περίγυρος του ΠΑΟΚ να υποστηρίξει παίκτες τύπου κουλούρι. Ο ΠΑΟΚ θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί αγοραστικά την αξία που απέκτησε φέτος και θα προσπαθήσει να πάρει 5-6 εκατομμύρια από αυτόν, να τα επενδύσει. Αυτό θα γίνει. Δεν ξέρω τι θα γίνει με Πέρκα και Ζαμπά, αν θα υπάρχουν δηλαδή προτάσεις, γιατί είναι η πιο κινητική σε αυτό το κομμάτι. Υπάρχει μια ικανότητα τέλος πάντων να πουληθούν σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι ο Λουτσέσκου είναι κάθετος στο να αλλάξουν πολλά πράγματα. Ήδη είναι υποχρεωμένος να αλλάξει πολλά, δεν θέλει να αλλάξει περισσότερα. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με τις ανανεώσεις. Θα γίνει με τις ανανεώσεις του Σάχοφ που θα πάει στο τέλος σεζόν και του Βαρέλα που θέλει λεφτά ο μάνατζερ του και κάτι που δεν έκανε. Εδώ να θυμηθούμε λίγο ότι άλλοι μπλέχτηκαν στην υπόθεση Βαρέλα όταν τον αγόρασε ο ΠΑΟΚ. Άνθρωπος του ΠΑΟΚ τότε έβαλε τον μάνατζερ του τελικά στη δουλειά, ενώ ξεκίνησε με άλλον η κουβέντα. Και ο μάνατζερ του σήμερα δημιουργεί όλο αυτό το πρόβλημα, θέλοντας λεφτά για κάτι που δεν δούλεψε ο ίδιος. Ας τον πληρώσει ο παίκτης. Αυτή είναι η κατάσταση. Σίγουρα ο ΠΑΟΚ θα ψάξει για αριστερό μπακ, σίγουρα θα ψάξει για κεντρικούς χαφ, σίγουρα θα ψάξει για extreme, σίγουρα θα ψάξει για φορ και second striker και τερματοφύλακα. Πρέπει να δούμε τι θα γίνει. Νομίζω η υπόθεση Σίβκοφ θα προχωρήσει αυτή τη φορά. Γιατί ο Ρέι θα αποχωρήσει. Σιωπάνε θα αποχωρήσει. Λογικά ο Μελίσσας γυρνάει. Για τρίτος. Ναι, ο Λάμπρου επιστρέφει. Ναι. Άρα λοιπόν είμαστε σε μια φάση που θα πρέπει να. Θα έχει αλλαγές και φέτος. Ναι, και πέρσι ο Λουτσέσκου δεν ήθελε, αλλά μας τα εξήγησε ότι είχε 8-9 νέους παίκτες στις προπονήσεις. Πλάκα-πλάκα. Εντάξει... Και δεν φάνηκε τόσο πολύ στην αρχή, αλλά όντως ήταν 8-9 παίκτες στην προετοιμασία στην Ολλανδία. Κοίτα να δεις. Προσθέθηκαν και άλλοι μετά. Το πρόβλημα του Πάουκ στην αρχή πέρσι ήταν ότι έπαιξε 6 παιχνίδια στα κόκκινα, ναι, χωρίς να κάνει προετοιμασία. Και μετά έκανε την κοιλιά στο πρωτάθλημα που δεν του τύχησε αγωνιστικά. Ναι. Δεν του τύχησε. Όντως, εντάξει, ο δρόμος είναι δύσκολος και φέτος. Θεωρητικά πιο εύκολος από τον περσινό του ΠΑΟΚ. Δεν το συζητάμε. Αλλά και πάλι, όταν μπορεί τι να βρει. Τι έχουμε πιθανούς. Κοίταξε, μπορεί στα play-off να βρει μπροστά σου τη Σάλτσμπουργκ. Δεν θέλω να το δω. Μπορεί να βρει το πρωταθλητή τη Ολλανδία, δηλαδή Άγιαξ ή Αιτχόφεν. Μακριά και δύσκολο. Δεν πια με τον Άγιαξ, εντάξει. Εντάξει, τώρα αν βρει τον πρωταθλητή τη Τσεχία, για παράδειγμα, στα play-off, είναι η Σλάβια Πράγα. Δεν το χάνει. Καλή η Σλάβια, 3 γκολ βάλει μέσα στην Τζέλση χθες. Γενικότερα, εντάξει, στο μονοπάτι των πρωταθλητών, για να έχει ο κόσμος μια εικόνα, θα μπει ο ΠΑΟΚ, θα μπει ο πρωταθλητής της Κροατίας. Αυτός δεν έχω πρόβλημα. Που είναι νομίζω αυτή τη στιγμή Ζάγκρεπ. Η Δυναμό Ζάγκρεπ. Θα μπει ο πρωταθλητής της Δανίας. Καμιά Κοπενχάγη θα είναι, φαντάζομαι. Κοπενχάγη, αν και είναι μαζί με τη Μίντιλαντ εκεί στον Πόντο. Okay. Δεν είναι εύκολες κληρώσεις. Είναι καλές ομάδες και παραδοσιακές ομάδες. Θα μπει, είπαμε, ο πρωταθλητής της Ολλανδίας. Μακριά μας. Ναι. Και ο πρωταθλητής της Τσεχίας. Θα είναι οι Young Boys, έχουν ήδη εξασφαλίσει θέση. Τους Ελβετούς τους έχω. Και ο πρωταθλητής της Αυστρίας. Γενικότερα έχει ομάδες. Okay. Είναι πιο δύσκολος ο δρόμος του Ολυμπιακού, όπως ήταν του ΠΑΟΚ πέρσι. Θα μπει μέσα ο φιναλίστ, ο δεύτερος της Τουρκίας. Θα μπει ο τρίτος της Γαλλίας, ο τρίτος της Ρωσίας, ο δεύτερος της Πορτογαλίας, ο δεύτερος της Ουκρανίας, ο δεύτερος του Βελγίου. Έχει πιο δυνατές ομάδες, θεωρητικά πάντα. Στον τρίτο αποκλιματικό. Ναι, γενικότερα στο δρόμο του Ολυμπιακού. Ήρθε η ώρα να πάμε να συνδεθούμε, γιατί θα έχουμε και ζωντανά
σήμερα και τα δύο παιχνίδια του Final Four του Βόλε. Είναι ο Ραφαήλ στην Ιεράπετρα. Στην Ιεράπετρα, η οποία είναι νότια του Ηρακλείου, όσοι δεν έχετε ιδέα από γεωγραφία. Μετά από μια μισή μέρα περίπου ο Ραφαήλ έφτασε εκεί. Ο άνθρωπος που φροντίζει τα οικονομικά μας δεν είναι πάντα σε άνθηση. Ξεκίνησε 10 ώρα το πρωί. Δεν ήξερα ότι έκλεισε με πλοίο, να ξέρεις. Και έφτασαν την επόμενη μέρα στις 11. Εντολή έδωσα. Ξέρω πως είναι το πλοίο. Ο Ραφαήλ αποφάσισε μόνος να πάει με πλοίο. Ότι δεν του άρεσε. Το παιδί αυτό. Κοίτα, το πατρεύει το άνθρωπο. Γιατί. Ραφαήλ. Ράφα, τι γίνεται, φιλέ. Καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε. Τίποτα, συζητάμε για το μαρτύριο που τράβηξε. Πάρα πολύ, ναι. Ήταν αρκετά μαρτυρικό ταξίδι. Είχε καμπίνα ή ήσουν οδόστρωμα. Δυστυχώς το πήγαινε, έγινε λέει, κάποιο λάθος από την Ιερά Πέτρα και δεν είχαμε καμπίνα και την βγάλαμε στο σαλόνι. Α, δεν μου είπες αυτό χθες. Ναι, ναι, ναι. Γιατί δεν είχες καμπίνα. Δεν ξέρω, το ΙΟΠΕ λέει έγινε λάθος από την Ιερά Πέτρα. Κουβαντάδες είναι ο Και τι να κάνουμε, λάθος στην Ιερά Πέτρα. Ακόμα το ψάχνουμε ποιος έκανε το λάθος. Μας είπε ότι κάποιος από εδώ από την Ιερά Πέτρα είναι, θα τον βρούμε όταν έρθουμε, δεν τον βρήκαμε ακόμα. Χαστούκια, φίλε. Ναι, ναι, ναι. Δεν ξέρω, στο γυρισμό είπα θα έχουμε. Πες του δάσεις την επιστροφή. Ναι. Και καμπίνα και μονόκλινη. Σωστό, σωστό, ναι. Για κατάρτι μας βλέπω στην επιστροφή. Κοίτα, αν κρύβω από αυτά που μου έλεγε ο συνάδελφος χθες. Ναι. Για κατάρτι σας βλέπω κι εγώ, να ξέρεις. Ναι. Ναι. Σας αφήνω εγώ, παιδιά, πείτε τα. Ραφαήλ, τι γίνεται, τι συμβαίνει εκεί πέρα. Όλα καλά, αντίστροφη μέτρηση νομίζω για τα παιχνίδια. Πλέον έκαναν και οι ομάδες έτσι τις τελευταίες τους βόλτες. Είναι και ο καιρός καλύτερος σήμερα. Οπότε νομίζω ότι θέλουν λίγο και εκείνοι να χαλαρώσουν πριν τις μεγάλες μάχες. Η ομάδα είναι σε καλή κατάσταση πάντως γενικότερα. Ναι, σε καλή κατάσταση. Ολοκλήρωσε την προετοιμασία της με ένα χαλάρωμα το πρωί. Χθες ήταν η προπόνηση δυνατή, χωρίς προβλήματα. Καλή και η ψυχολογία. Όλοι θέλουν να επαναλάβουν τον περσινό θρίαμβο της Ρόδου, να κρατήσουν τα σκύπερα του κυπελούχου και καλούνται να το κάνουν απέναντι στον Ολυμπιακό, στον ημιτελικό σήμερα στις 6. Για να μην χαλάσω, Ραφαήλ, τη διάθεσή μου, θα αφήσω κάτι θέματα δεξιά και αριστερά που προέκυψαν. Γιατί πραγματικά είμαστε όλοι σε καλή διάθεση και λόγω του ποδοσφαίρου. Ναι. Θα μείνουμε στα της ομάδας. Από τη χθεσινή συνέντευξη τύπου προέκυψε κάτι ενδιαφέρον, ήταν μια κλασική συνέντευξη τύπου πριν από ένα Final Four. Από πλευράς των τριών από τους τέσσερις φιναλίστ, νομίζω όχι, ήταν οι κλασικές οι δηλώσεις για την προσφυγή της Ιερά Πέτρας για την φιλοξενία, ότι όλοι ήρθαν φυσικά να πάρουν το κύπελο. Νομίζω το μεγαλύτερο ενδιαφέρον ήταν από τον Ολυμπιακό για την κατάσταση των τραυματιών του Αλεξίεφ και του Κουμεντάκη. Εκεί εστίασαν οι περισσότερες ερωτήσεις, τον κύριο Μουνιώθ. Ο Αλεξίεφ θα ερχόταν σήμερα στην Κρήτη, δεν ήταν χθες στην διάθεση του Ολυμπιακού, ακολούθησε το μικρό πρόγραμμα. Ο κύριος Μουνιώθ είπε ότι θα είναι στη διάθεση του και θα παίξει κανονικά. Ο Κουμεντάκης σκέφτος είχε κάποιο πρόβλημα χθες, επομένως περιμένουμε να δούμε σε τι κατάσταση θα είναι σήμερα και αν απλώς κρατούσε κλειστά τα χαρτιά του Ολυμπιακού στις προηγούμενες μέρες. Ναι. Ραφαήλ, γενικά για τον κόσμο που λέγαμε και χθες ότι υπάρχει μια κινητικότητα αλλά περιμένουμε μοιρασμένα πράγματα, δεν νομίζω να έχει αλλάξει κάτι. Τουλάχιστον αυτό λέγανε χθες και οι άνθρωποι από εδώ από την Ιερά Πέτρα, ότι υπάρχει sold out, έχουν δοθεί προσκλήσεις κανονικά στις ομάδες, αυτές οι 25 που δικαιούνταν η κάθε ομάδα, και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα εισιτήρια παύλα προσκλήσεις θα κατέληγαν σε μαθητές και αθλητές της Κρήτης. Τώρα περιμένουμε να δούμε αν αυτό όντως θα ισχύσει και μέσα στο γήπεδο ή αν θα έχουμε μια διαφορετική εικόνα και φυσικά αν θα υπάρξει κάποια αντίδραση γι' αυτό. Αλλά προς το παρόν τουλάχιστον αυτή η εικόνα φαίνεται να υπάρχει. Ναι. Οπότε το ενδιαφέρον με εντοπίζεται για το απόγευμα. Πότε, Ραφαήλ, τι ώρα? 6 ώρα είναι ο αγώνας. Εντάξει, λίγο νωρίτερα φαντάζομαι από την εικόνα που θα υπάρχει στις εξέδρες, γιατί ξέρουμε ότι τα Final Four πάντα ξεκινάνε από τις εξέδρες πρώτα οι εικόνες, έτσι έχουμε μάθει τα τελευταία χρόνια. Και μετά πάει το ενδιαφέρον στον αγωνιστικό χώρο και ως πρωταγωνιστές, στους αθλητές. Επομένως, ελπίζουμε να κλείσουμε τουλάχιστον όλα ήρεμα πριν και να εστιάσουμε στο πρώτο ημιτελικό που θα είναι στις 6 μεταξύ ΠΑΟΚ και Ολυμπιακού, με μετάδοση από την ΕΡΤ Sports και φυσικά ζωντανή ενημέρωση και από το ΠΑΟΚ 24 και από το ΠΑΟΚ. Και στις 8.30 ακολουθεί το παιχνίδι του Φοίνικα Σύρου με τον Ηρακλή, που θα προκύψει στο δεύτερο, η δεύτερη ομάδα που θα πάει αύριο στον τελικό που θα είναι στο 8.4. Συμπαθητικό το γήπεδο, όχι κάτι το αμάν, okay, από το γήπεδο φωτογραφίες. Μικρό, 1.100 περίπου άτομα χωράει, είναι λίγο χαμηλό
Το ταβάνι έχει κάποια κάγκελα και αυτά έτσι όπως είναι η κατασκευή, οπότε λογικά μπορεί να δούμε και κάποιες φάσεις οι οποίες θα τελειώσουν άδοξα, ναι, αν πάει ψηλά η μπάλα. Είναι ένα κλασικό νομίζω έτσι γήπεδο μικρό. Θα έχουμε και το, και το VAR ή το video, ναι, check. Για, για πρώτη φορά στο κύπελλο Ελλάδας το είχε πάρει όλο το σύστημα η ΕΣΑΠ για το πρωτάθλημα. Το παραχώρησε για αυτές τις δύο μέρες στην ΟΠΕΑ και θα γίνουν και η ημιτελική και ο τελικός με την χρήση του VAR. Οπότε περισσότερα από νωρίς το απόγευμα και είπαμε στις 6 ζωντανή μετάδοση από το Air Sports, ζωντανή μετάδοση από το Λίμπερο και ζωντανή ενημέρωση από το live του ΠΑΟΚ 24. Καλή επιτυχία στον ΠΑΟΚ, να ευχηθούμε να κάνει σήμερα το μεγάλο βήμα και αύριο να σηκώσει το κύπελο στην Κρήτη και να το φέρει στη Θεσσαλονίκη. Η λογική λέει αυτό που λέγαμε και τις προηγούμενες μέρες, Ραφαήλ, ότι ο νικητής του ΠΑΟΚ Ολυμπιακός θα είναι και ο κυπελούχος. Η λογική, ναι, χωρίς να θέλουμε να υποτιμήσουμε ούτε τον Ηρακλή ούτε κανέναν. Αυτή η αίσθηση υπάρχει εδώ πέρα. Αλλά η λογική, ναι, και η αίσθηση και η δυναμική, ναι, των τεσσάρων ομάδων λέει ότι ο νικητής του πρώτου ημιτελικού θα είναι κατά 70-80% λέω εγώ, ο κυπελούχος Ελλάδος. Ας κάνει ο ΠΑΟΚ το πρώτο βήμα και θα τα δούμε τα άλλα αύριο. Ακριβώς. Να μην προτρέχουμε. Ωραία, Ραφαήλ, θα σε ακούσουμε και στη διάρκεια της ημέρας. Ευχαριστούμε πολύ, Ραφαήλ. Να είστε καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε στο τέλος. Σας υπενθυμίζω, σήμερα Παρασκευή, αύριο Σάββατο, οι δύο τελευταίες παραστάσεις της κυρίας επιθεώρησης στο θέατρο Βεργίνα του Ρίτζιτς Καζίνο Θεσσαλονίκη. Όσοι δεν το έχετε κάνει, να πάτε στο θέατρο Βεργίνα, κάντε το. Κλείστε γύρω στα εισιτήριά σας, ticketservice.gr, καταστήματα public, φυσικά στα ταμεία του καζίνου όλο το 24ωρο. Να απολαύσετε την κυρία επιθεώρηση, ένα μοναδικό μουσικοχορευτικό σοου με θέμα τη χρυσή εποχή της ελληνικής τηλεόρασης, πλήθος αξιόλογων και ταλαντούχων ηθοποιών, τραγουδιστών, χορευτών. Πραγματικά ένα μοναδικό υπερθέαμα στο θέατρο Βεργίνα. Δεν περιμέναμε κάτι λιγότερο. Νομίζω ότι κάθε παράσταση του θέατρου Βεργίνα είναι σταθμός για τη Θεσσαλονίκη. Το Παρντόν Καφέ Μπάρ είναι μαζί μας. Το στέκει στον Εύωσμο που έχει γίνει πια συνήθεια για όλους. Η πιο ξεχωριστή πρόταση για να περάσει καλά όλη μέρα με lounge και house μουσική. Το Μπαρντόν Καφέ Μπαρ, Μεταλλείων Ταύρου 4, στον Εύωσμο, δίπλα στον πεζόδρομο. Για να πάτε από το πρωί να πιείτε τον καφέ σας μέχρι και το βράδυ με ποτά και κοκτέιλ. Φτύκα, πλακάκια και είδη κοινής. Η καλύτερη επιλογή που μπορείτε να κάνετε αν θέλετε να ανακαινήσετε μέρος ή ολόκληρο το μπάνιο σας. Στον Φτύκα θα βρείτε πάρα πολλές προσφορές επιλεγμένα είδη για όλη την άνοιξη και με προϊόντα από τους μεγαλύτερους ισπανικούς και ιταλικούς οίκους και φυσικά δωρεάν μεταφορά στο χώρο σας. Απόλλωνος 37-39 κατά Τούμπα, πάνω από τον κήπο του Καλού, τηλέφωνο 2310-905-503. Και φυσικά μαζί μας το Θεϊκό Μισθοπολείων, Αγγελάκη 10, στην καρδιά της πόλης. Όσοι είστε τώρα στη γύρα και αρχίσετε και πεινάτε ή θα πεινάσετε σε λίγη ώρα μέχρι και το βράδυ, το Θεϊκό είναι η καλύτερη επιλογή να φάτε είτε μέσα είτε στα τραπεζάκια που υπάρχουν απ' έξω επί της Αγγελάκη στο ύψος της Αλεξάνδρου Βόλου. Αν είστε τώρα σπίτι και δεν θέλετε να κουνηθείτε από αυτό και μένετε ανατολικά έως την Τούμπα, δυτικά μέχρι το σταθμό του ΟΣΕ και σε όλο το κέντρο της πόλης, 2-3-10-2-21-3-21, το Θεϊκό σας εξυπηρετεί από το 10.30 το μεσημέρι μέχρι τις 2 τα ξημερώματα. Έρχεται γρήγορα στην πόρτα σας, σας φέρνει αυτό που παραγγείλατε, χωρίς να κάνει κάποιο λάθος. Πολύ σημαντικό αυτό, αγάπη, να ξέρεις. Ναι. Πολύ μεγάλες μερίδες, πρώτης ποιότητας υλικά, με κάθε μαλαματίνα άλλη μία δώρο προσφορά στο delivery, δωρεάν όλες οι αλυφές και διπλό τεράστιο σε μέγεθος σουβλάκι με μόλις 2,5 ευρώ. Θεϊκό Μισθοπολείων, θεϊκές γεύσεις, Αγγελάκη 10 ή 2310-221-321. Και πριν κλείσουμε και δώσουμε σκετάλη στο ανάλυση των Bayer Press, οι πρώτοι 10 που θα πάρετε τηλέφωνο τώρα στο 2310-287-888, ξαναλέω 2310-287-888, κερδίζετε αυτόματα μία διπλή πρόσκληση να πάτε τη Μεγάλη Πέμπτη στο θέατρο Βεργίνα, στην μεγαλύτερη οθόνη της πόλης και να απολαύσετε το παιχνίδι του Αστέρα Τρίπολης με τον ΠΑΟΚ, δεύτερος ημιτελικός για το κύπελο Ελλάδος, τη ρεβάνση του 2-0 της Τούμπας. 4 η ώρα είναι το παιχνίδι, νωρίς-νωρίς, τη Μεγάλη Πέμπτη. Παίρνετε τηλέφωνο στο Λίμπερο 2310-287-888, κερδίζετε μια διπλή πρόσκληση, θα υπάρχει το όνομά σας στην είσοδο του Ρίτζεσι Καζίνο και θα απολαύσετε το παιχνίδι με απεριόριστη μπύρα και πάρα πολλές κληρώσεις στο ημίχρονο για πολλά και πλούσια δώρα. Αυτά από εμάς. Εγώ θα πάω στα ΝΑΚ για να πάρω παπούτσια, στα ΝΑΚ Σουζ. Θα πάω τη μισή μέρα στο τέλος που βολεύει περισσότερο από όλα. Αλλά επιλογές υπάρχουν πολλές. Δηλαδή υπάρχει κατάστημα στην πλατεία Αγίας Σοφίας. Υπάρχει κατάστημα στο Mediterranean Cosmos, στο Ελευθέρως Βενιζέλος και πολλά στο Ανατολικά Δυτικά και στο κέντρο με εκτόσεις που φτάνουν και το 70%. Οπότε είναι ευκαιρία ειδικά τώρα για το Πάσχα να πάτε να κάνετε τις αγορές σας και μέσα από το NAC.gr με δωρεάν αποστολή και αλλαγή σε όλη την Ελλάδα, εύκολα και γρήγορα, όλα στα χέρια σας.
Φτάσαμε στο τέλος. Παραδείγμα σκητάλη στο ανάλυση των Bayer Press. Θα είναι τα παιδιά μαζί σας μέχρι και τις 3. Ψυχραιμία την Κυριακή στην Τούμπα. Καλύτερα και βασικά χρονικά να το πάρουμε στην ομάδα του Βόλεϊ σήμερα. Και την Κυριακή να ζήσουμε όλοι μια πολύ μεγάλη βραδιά για μια πραγματικά πολύ μεγάλη ομάδα που έχει κάνει τον κόσμο περήφανο τους τελευταίους 16 μήνες. Αυτά από εμάς. Καλό μεσημέρι.